το κλείνω το ενδόξαν το άστι, άνδρες άθη λέει μιμωγές. Τον κακό αλλάζουν το δυναστή, σαν που κάνει σωστές εκλογές. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε εδώ στο Cyber, στη Λιβαδιά, Κορίνης 2, με την ευκαιρία της κυκλοφορίας του δίσκου Σταυνάκη στους Μπαξέδες με τον Στέλιο τον Καλογύρου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη που δίνει σε εμάς στο Black Duck Radio. Εγώ είμαι ο Άκης και σήμερα θα κάνουμε μια καλή ανάλυση και συζήτηση πάνω στο δίσκο, ο οποίος είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον και ιδιαίτερα μεγάλος, θα έλεγα. Καλησπέρα, Στέλιο. Άκη, ευχαριστώ για την πρόσκληση, για την φιλοξενία. Ευχαριστώ τον σταθμό σας, στον Black Duck Radio. Και είναι ευκαιρία και για μένα να μιλήσω για τη δουλειά μου, που μου κυκλοφόρησε πρόσφατα. Και πάνω με αφορμή, αν θες αυτή, να μιλήσουμε εκτενέστερα και γενικότερα για κάποια θέματα που μπορεί να θίγονται από τα τραγούδια ή ξέρω υπάρχουν σήμερα που απασχολούν την κοινωνία. Ωραία. Ευχαριστώ. Να ξεκινήσουμε με τα βασικά πρώτα απ' όλα. Ποιοι συμμετείχαν στην δημιουργία του δίσκου? Σύνθεση, παραγωγή, artwork κτλ. Οι ηχογραφίες είναι δουλειά που έγινε στη Λιβαδιά αποκλειστικά και έτσι καμαρώνουν γι' αυτό όλα τα παιδιά. Γιατί πιστεύω ότι στέλνουμε και ένα μήνυμα προς την Αθήνα, η οποία έχει μάθει να ρουφάει το αίμα της επαρχίας της, να το πούμε, και να δίνει να αποδίδει ελάχιστα. Να υπάρχει φήμη ότι πρέπει να πας κάτω στην Αθήνα να μπει στα διπλώματα, ξέρω εγώ, δεν είναι έτσι. Αν έχεις ένα υλικό, μια δημιουργία, ένα κάτι αξιόλογο δικό σου, ας πούμε, όπου και να βρίσκεσαι και μπορείς να το επεξεργαστείς, υπάρχουν στην επαρχία άνθρωποι, υπάρχουν μηχανισμοί για να μπορείς να φτάσεις σε ένα αποτέλεσμα. Έγινε λοιπόν στο στούντιο του Στάθη του Ευαγγελίου, έγινε ηχογράφηση, ο οποίος παίζει και τύμπανα και έδωσε την ψυχή του Στάθη για να υπάρχει αυτός ο δίσκος. Τύμπανα παίζει ο Στάθης, κιθάρα ηλεκτρική και ενορχήστρωση έχει κάνει ο Σπύρος ο Πανουργιάς, στον οποίο και αυτόν χρωστάω πολλά. Ο Στάθης ο Παπαλάπρος παίζει μπάσο, ο Λουκάς, ο Λουάρ, θα λέγαμε, είναι στα πλήκτρα, ένα παιδί που βοήθησε πάρα πολύ, από συχνότητα δεν ήταν μείνει ανώνυμο. Ο Αντώνης, και έχει αυτό το ψευδόνυμο, δηλαδή το Λουάρ. Ο Αντώνης ο Γεραμιδάς παίζει ακορντεόν. Ο Κώστας ο Στάικος, ένας Λιβαδίτης που διαπρέπει κάτω στην Αθήνα ως μουσικός στο σαξόφωνο, έπαιξε άλτο και τενόρο σαξόφωνο. Ξέχασα κάποιον από τους μουσικούς. Ο Μάριος ο Ράπτης έκανε το design, όλο το CD, το εξώφυλλο, τα πάντα μέσα. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ, κάνει εξαιρετική δουλειά ο Μάριος. Έγινε η επεξεργασία, τελική και η επεξεργασία ήχου έγινε εδώ πέρα, όλα γίνανε εδώ. Μόνο που το mastering, ας πούμε, επειδή δεν υπήρχε τεχνική δυνατότητα, αυτό μπορεί μόνο στην Αθήνα να γίνει. Έγινε από τον Sweet Spot Studio, από τον Γιάννη Χριστοδουλάτο, ένα φίλο τον οποίο ευχαριστώ πάρα πολύ, έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και τον ευχαριστώ, ελπίζω να μην ξέχασα. Και ο Δημήτρης Ματσότας, βέβαια, που έπαιξε τη κιθάρα καταπληκτική σε 2 τραγούδια, στον Τρίτο Δρόμο και στο μπάσο. Ωραία. Επί τη ευκαιρία, αφού μιλήσαμε για το artwork, θέλω να μείνουμε ένα δευτερόλεπτο. Είναι αρκετά σε εισαγωγικά προκλητικό, θα έλεγα, το artwork, με τη λογική ότι χτυπάει στο μάτι. Χτυπάει στο μάτι. Το λέω με την καλή έννοια ότι είναι κάτι το οποίο είναι χτυπητό, πέρα από το γεγονός είναι καταπληκτική δουλειά, δηλαδή όποιος το παίρνει στα χέρια του γεμίζει δηλαδή. Είναι κάτι που χτυπάει δηλαδή το να... Τι δείχνει τι δείχνει απ' έξω. Θα το συζητήσουμε τι δείχνει απ' έξω και πώς βγαίνει το νόημα. Είναι λοιπόν ας πούμε τα χρώματα της σημαίας της Αιθιοπίας,
Αυτό ήθελα να η οποία σημαία από ένα σημείο και πέρα δεν έχει να κάνει με την Αιθιοπία, επειδή ο Μάρλεϊ, ας πούμε, συναγωνιστής Μάρλεϊ και συνάδελφος, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, αυτός ο κορυφαίος μουσικός, ας πούμε, και άνθρωπος, θαύμαζε τον Χαϊλέ Σελασιέ, τον θεωρούσε με την σάρκωση του Χριστού και παγκόσμιο ηγέτη των πανταχού Αφρικανών, ας πούμε, και τον είχε πολύ ψηλά και πήρε τα χρώματά του, δηλαδή, ας πούμε, τα έβγαλε ο Μάρλεϊ, ας πούμε, προς τα έξω, ότι ήταν τα χρώματα, ας πούμε, του Σελασιέ, το Ρασταφάρι, ας πούμε. Και επειδή Ρασταφάρι, ας πούμε, είναι αυτοί οι οποίοι πήραν πάνω τους το βάρος της νομιμοποίησης της δίκης κάναβης και της πώς να πούμε, ότι μέσα από τα τραγούδια τους δηλαδή ανέπτυξαν αυτό το θέμα. Τα χρώματα της Αιθιοπίας αυτή τη στιγμή είναι τα χρώματα του Legalize Movement, ας πούμε, του παγκόσμιου απογορευτικού κινήματος, και το πράσινο, το κόκκινο και το κίτρινο σημαίνουν την νομιμοποίηση της κάναβης, την οποία βεβαίως υποστηρίζω. Ένα κίνημα στο οποίο συμμετέχω και είναι ο αγώνας στον οποίο έχω ταχθεί αυτή τη στιγμή. Στα βουνά και στους μπαξέδες πίσω από τους στο δίσκο. Σύντομα τώρα κάποιος θα διαπιστώσει ότι πρόκειται για εγχείρημα με πολλούς ήχους, μελωδίες, ρυθμούς, διάφορα ηχοχρώματα μέσα, και θέλω να μου πεις αυτή η ποικιλομορφία πώς προέκυψε, αν προέκυψε τελευταία στιγμή, δηλαδή κατά τη σύνθεση, αν τα τραγούδια αυτά τα γράψατε, δηλαδή υπήρχε μια ιδέα και γράφτηκαν μέσα στο στούντιο, όλα αυτά θέλω να μου πεις κατά τη δημιουργία, πώς δημιουργήθηκε ο δίσκος, ας πούμε, αν μπορείς να μας το πεις έτσι, να μας το βάλεις σε μια σειρά. Έχει πάρα πολλές επιρροές μέσα, εξού και τα πολλά ηχοχρώματα από ό,τι καταλαβαίνω, τουλάχιστον εγώ ακούγοντάς τον. Και αυτή την ποικιλομορφία εσκεμμένα τη δημιουργήσατε κατά τη διάρκεια της σύνθεσης ή απλά έτσι βγήκε? Με βοηθάς εδώ να πω το εξής που πρέπει να το κοινοποιήσω. Ξέρω ότι από αυτά τα 13 τραγούδια, τα 8 έχουν γραφτεί την περίοδο μεταξύ 95 και 98. Τότε κάνω την πρώτη μου σοβαρή προσπάθεια. Υπήρχαν κάποιες προσπάθειες παλιότερα, ας πούμε, κάποια ψήγματα τραγουδιών. Ξαφνικά τότε αντιλαμβάνομαι ότι μπορώ να γράψω τραγούδια. Έτσι το εκτιμώ εγώ εκείνη τη στιγμή, και υπάρχει και μια έμπνευση, υπάρχει και μια κινητικότητα μέσα μου, δηλαδή όσον αφορά την συγγραφή αυτών των τραγουδιών. Και τότε γράφω πάρα πολλά κομμάτια, εκ των οποίων, ας πούμε, από τα 13 που είναι μέσα, είναι τα 8 είναι, θέλω να πω και ποια είναι, αν μου επιτρέπεις. Είναι το Καληνύχτα Ελλάδα, το Μύδια, Στα βουνάκια στους Μπαξέδες, Νωρίς Πατρίδα, Κομπάλσος, Τρίτος Δρόμος, Είπες Ξανά και Νέα Αυγή. Αυτά γραφτήκαν τότε. Όσον αφορά τα ηχοχρώματα και τους ρυθμούς ή τις φόρμες, ας πούμε, που λες, δίκιο έχεις, ήταν μια επιθυμία δικιά μου όταν άρχισα να γράφω. Λέω αφού μπορώ και θα ασχοληθώ και θα καθίσω και θα γράψω, ας πούμε, να τιμήσω έτσι και να γράψω πάνω στη μουσική που έχω αγαπήσει, στους ρυθμούς που έχω αγαπήσει και με καθόρισαν και με συγκρότησαν ως μουσικό και ως άνθρωπο, θα λέγαμε. Και αυτή η ρυθμή είναι σαφώς είναι το ροκ, ας πούμε, γιατί αυτό ήταν που μας τράβηξε στη μουσική περισσότερο. Μας έκανε να πιάσουμε την κιθάρα, ας πούμε, σε ηλικία 11 χρονών. Να γράψουμε λοιπόν απάνω στο ροκ, στο ροκεντρόλ, στη ροκ μπαλάντα, στο ρέγγε, στο πανκ και σε άλλους ρυθμούς που μάθαμε και αγαπήσαμε μεγαλώνοντας αργότερα, όπως είναι η μπουζανόβα, η σάλσα, το σουρίδι, και με ηχοχρώματα βέβαια ελληνικά, τα οποία έχουμε μέσα μας, σαν Έλληνες που είμαστε, ας πούμε. Να πούμε δύο πράγματα μετά για αυτό, πώς αυτά πρέπει να αναμειγνύονται και τι πιστεύω εγώ δηλαδή. Και υπάρχει και ένα τσάμικο δηλαδή, που είναι το «Δεν έχεις όλοι δε Θεούς», σε μια rock version, ας πούμε, έτσι όπως τουλάχιστον εγώ αντιλαμβάνομαι τη μουσική. Υπήρχε μια κατεύθυνση εξ αρχής από την γραφή από τη σύνθεση των τραγουδιών, όπως είχε προκύψει από εμένα, αλλά σαφώς πολύ μεγάλο ρόλο έπαιξαν και τα παιδιά, οι μουσικοί οι ίδιοι, συνδιαμορφώσαν το αποτέλεσμα. Είναι μια κοινή προσπάθεια και σας ευχαριστώ για αυτό πάρα πολύ. Άλλωστε είναι και η ροκ νοοτροπία που έχουμε εμείς οι ροκάδες της συλλογικότητας.
Ωραία. Άμα συμφωνείς φυσικά και εσύ, θα το πάρουμε κομμάτι-κομμάτι, θα πάρουμε τη σειρά των κομματιών και θα τα συζητήσουμε κομμάτι-κομμάτι για να μην μας ξεφύγει τίποτα. Γιατί και το κάθε κομμάτι έχει μέσα του και μουσικά και στιχουργικά νοήματα. Οπότε θα πρέπει να το συζητήσουμε αυτό το εγχείρημα, να το βάλουμε σε μια σειρά. Και η καλύτερη σειρά που διάλεξα εγώ τουλάχιστον, να συμφωνείς, είναι να το πάμε με τη σειρά των κομματιών. Πρώτα απ' όλα, η σειρά των κομματιών, όπως μπήκε στο δίσκο, δεν έχει να κάνει, φανταζόμαι, με την ιστορικότητα, δηλαδή το ποιο είναι το πιο παλιό κτλ. Ωραία. Έχει να κάνει με το νοηματικό κομμάτι. Όχι, μια δομή έτσι όπως την είδα εγώ, πως ήταν ένα κόνσεπτ, ας πούμε, πλήρες. Η σειρά των νοημάτων, ας πούμε. Εντάξει. Όλα μαζί, και η μουσική που είχαν και ο στίχος, δηλαδή. Να σου πω ένα παράδειγμα τώρα, γιατί μιλάμε ώρες, δεν είναι και νόημα, δεν νομίζω να ενδιαφέρει κανένα το πώς το αίσθησα εγώ τη σειρά, αλλά ας πούμε το Καληνύχτα Ελλάδα είναι ένα απεσιόδοξο κομμάτι, όσον αφορά την πατρίδα μας. Αγαπάω την πατρίδα μου πάρα πολύ, την Ελλάδα την αγαπάω και καθένας πρέπει να αγαπάει την πατρίδα του, δεν τη θεωρώ ανώτερη από τις άλλες, αλλά την λατρεύω γιατί την υπερασπίζομαι. Και είμαι και πατριώτης της κάθε καταπιεσμένης πατρίδας, οπωσδήποτε. Και το τελευταίο, το Νέα Αυγή, το οποίο γράφτηκε γι' αυτό τότε, το 1995 ας πούμε, είναι ένα αισιόδοξο κομμάτι. Δηλαδή ήθελα έτσι να αρχίζει και να τελειώνει με μια αντιδιαστολή, κάπως έτσι δηλαδή έγινε η σειρά του τραγουδιού. Οπότε νοηματικά κάπως δηλαδή. Ναι. Ωραία, ανοίγοντας το βιβλιαράκι, το οποίο το ξαναλέω είναι καταπληκτικό, το πρώτο κομμάτι που ακούμε και όλες και στον δίσκο και ανοίγουμε το βιβλιαράκι είναι το Καληνύχτα Ελλάδα, όπως το είπες. Λες στο πρώτο τελευταίο, στο τετράστιχο βασικά πριν από το ρεφρέν, λες τη συγκεκριμένη φράση και θα ήθελα λίγο να μου πεις δύο λόγια γι' αυτό. Ως Χρυσιγερή και υγρή μουσούδα, Γιάπης ιερέας υπουργός, δεν κρεμιέται πλέον ο είδωδας, είναι του λαού ο εκλεκτός. Και θέλω να μου πεις, μετά λες εντάξει Καληνύχτα Ελλάδα, Καληνύχτα κτλ. Που ούτε στο τραγούδι δηλαδή κάποιος τον άλλη. Και θέλω να μου πεις, να μου τη σχολιάσεις αυτή τη φρασούλα, αυτό το τετράστιχο. Ναι. Θα το βρεις σε πολλά τραγούδια. Σε πολλά τέτοιες αναφορές παρόμοιες, ας πούμε. Εντάξει, θεωρώ την πολιτική εξουσία, τη θρησκευτική εξουσία και την οικονομική εξουσία αυτή τη στιγμή στην πατρίδα μας, αυτό που λέμε τα τρία κάτω της μοίρας μας. Το ρόλο που παίζουν τώρα και το ρόλο που έχουν παίξει θα μας πάρει μέρες, ξέρω εγώ, να συζητάμε. Βέβαια πριν λέει ο Στίβος ότι περί πάρτης τώρα πολεμάμε και άλλο είναι τώρα το προσώνο για να πάμε στο Όσφρηση, δηλαδή γερή και γνωστό. Γραμμένο και αυτό τότε. Να πω εδώ ότι απ' τη μία θεωρώ ότι η κυβέρνηση Σιμίτη, ας πούμε, κατέστρεψε τη χώρα, για μένα εκεί έγινε ζημιά τότε, υπονομεύτηκαν τα πάντα και απλώς ένα κουμπί πατήθηκε μετά, με σχέδιο, με γνώση του ιδίου, θέλω να πω έτσι, αυτό πιστεύω εγώ. Αλλά εγώ πρέπει να τον ευχαριστήσω και λίγο, γιατί εκείνη την εποχή είχα συγκλονιστεί τόσο που μου έκανε να γράφω συνέχεια, δηλαδή αντιδρούσα και τα λοιπά, και ήταν και μια εποχή που, αν θυμάσαι, το 95 μέχρι το 98 η Ελλάδα πανηγύριζε, ήταν στις μπάρες απάνω, χόρευε, πίνε σφινάκια, αγόραζε αμάξα, δανειζόταν αβέρτα, έλεγε ότι πήγαινε στο χρηματιστήριο, έπαιζε τα έπαιρνε, ξέρω, έλεγε βρήκαμε το μήνα που θρέφει τους 11. Εγώ εκείνη την εποχή έγραφα, το όλα τελειώσαμε, καταραίουμε, καταστραφήκαμε, τέλος, έγραφε τότε. Και εντάξει, νιώθω και μια δικαίωση βέβαια πικρή αυτή τη στιγμή, μετά από 20 χρόνια, ας πούμε, που δικαιώνεται ένα τραγούδι όπου ως Χρυσιγερή και υγρή μουσούδα ο Έλληνας ο άνθρωπος μετατρέπηκε σε ένα αρπακτικό, μπήκε στη λογική του να κυνηγάει το κέρδος, να θαυμάζει τον κλέφτη, τον καπάτσο, όλη αυτή τη διαδικασία, και έχουμε αυτή την ηγεσία, ας πούμε, τον Γιάπη, τον χρηματιστή, τον ιερέα, που, ας πούμε, ο ρόλος της Εκκλησίας, ποιος είναι αν θες να πούμε αργότερα, και σίγουρα είναι ώρα να χωριστεί η Εκκλησία από το κράτος, δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Δεν είμαστε Ιράν, δεν είμαστε Πακιστάν. Αν θέλουμε να είμαστε χώρα πολιτισμένη και αναπτυγμένη, θα πρέπει να δούμε τι έγινε και στις άλλες χώρες, πέρα από αυτό που κόβουν συνέχεια τα πόδια μας, τις συντάξεις και τους μισθούς και τα μεροκάματα και τα ρεύματα του. Πρέπει να δούμε και κάποια άλλα πράγματα που κάναν πριν 300 χρόνια ξένοι, όπως έκοψαν τον φάλιο λόρο ανάμεσα στο κράτος και στην Εκκλησία. Δεν μπορεί να βγαίνει σήμερα ένας ιερέας, ένας καρδινάλιος
και να αποκαλεί τους ομοφυλόφιλους ζώα στη Γαλλία, στην Ιταλία και στην Ισπανία. Αυτό δεν γίνεται. Μόνο στην Ελλάδα γίνεται. Και ας μην απορούμε γιατί ζούμε αυτή τη ζωή αυτή τη στιγμή συν πολλές άλλες παθογένειες που έχουμε, ας πούμε. Πιστεύω ότι ναι, είναι αυτοί οι τρεις πυλώνες, σου είπα και πριν, πολιτική εξουσία, θρησκευτική εξουσία και οικονομική εξουσία, αυτή τη στιγμή είναι απέναντι στην κοινωνία. Είναι εχθροί του λαού και θα πρέπει να πολεμηθούν. Μιλάμε. Και να πω για το. Όσον αφορά τις ευθύνες του λαού, ο λαός δεν είναι ο κακομοίρης που τον χτυπάνε όλοι και δεν φταίει σε τίποτα. Ο ελληνικός λαός έχει από πολλά χρόνια επιλέξει την ασφάλεια της δουλειάς, για μένα, από την ανασφάλεια της ελευθερίας. Έχει υποταχθεί, έχει παραιτηθεί και δεν είναι άμερος ευθυνών της κατάστασης που ζει. Θα βρει την εύκολη λύση να τα φορνεί τον Βούκορα, τον προηγούμενο και στον προηγούμενο. Η αλήθεια είναι όμως ότι ο ελληνικός λαός το 2004 στο ΆΚΑ, ας πούμε, στο ελληνικό των 200 μέτρων στην Ολυμπιάδα, φώναζε κεντέρες, όταν ο Κώστας Κεντέρης την προηγούμενη μέρα είχε αποκλειστεί από το τελικό για τους γνωστούς λόγους και οι Έλληνες έλεγαν και την ώρα είπαν ότι εμείς προτιμάμε μια ψεύτικη νίκη από ότι μια γνήσια ήττα. Και δεν είναι καθόλου παράξενο για μένα, τα αποτελέσματα σήμερα είναι αυτά. Με αυτό, παίρνω πάσο από αυτό και στο επόμενο κομμάτι έχεις η Μύδια που είναι επίσης έτσι, πάρα πολύ σκληρά πολιτικό, σε εισαγωγικά το σκληρά πολιτικό, αυτό το κρίνει ο καθένας, κομμάτι, αυστηρά πολιτικό θα έλεγα κομμάτι, είναι και τα περισσότερα είναι μέσα στο δίσκο. Λες κάποια στιγμή μας έφτιαξαν λεωφόρο, τον παντοτινό τους φόρο, δεν πληρώνουν οι ταβάδες για τις τέμνες ραγιάδες. Δεξί και ζερβό σου συγγνώμη χέρι, ξεκληρίσανε τα σκέρι, Ράιχ, είπα η Ρωσία, πώς τη λένε την προδοσία. Θα ήθελα λίγο να μου το σχολιάσεις και θα ήθελα, για να μην σε διακόψω, μέσα στο ίδιο κομμάτι υπάρχει επίσης η φράση, δεν θέλω να μου το συνδέσεις με αυτή την κουβέντα για να έχουμε μια σειρά, το γαλανό λευκό πανί τώρα σε όλον Αλβανί, όλο ο κόσμος μια πατρίδα και θα ήθελα να μου τα σχολιάσεις. Σκληρή στίχη. Καταρχάς λέγεται Μύδια. Ναι, Μύδια, ναι. Έχει να κάνει με τη μητέρα που δολοφονούσε τα παιδιά της, είναι για την Ελλάδα, είναι ένας παραγμός απέναντι στην πατρίδα, την οποία επαναλαμβάνω ότι παραγαπώ και είμαι περήφανος που είμαι Έλληνας. Με τη δεξί και ζευγό στο χέρι εξηγήσαν τα αστέρια, δεν νομίζω πια καμία αμφιβολία. Δύο παρατάξεις, οι οποίες λιμένονταν τη χώρα, τη ρήμαξαν και ό,τι είχε απομείνει από το ένα, ας πούμε, συνασπισμός ο παλιός, είναι αυτός ο οποίος ολοκληρώνει, ας πούμε, το φόνο, το τέλος της χώρας αυτής. Ένας διχασμός, μια ισοστρέφεια. Είμαστε ο μόνος λαός που έκανε εμφύλιο μετά τη Γιάλτα. Κάτι γίνονται, είναι απίστευτα πράγματα. Χωρίστηκε ο κόσμος και μετά μας πολεμήσαμε. Ενώ είχαν εκεί το που θα πάει ο καθένας. Ένα εμφύλιο που τον κουβαλάμε ακόμα. Και βλέπουμε και τις δύο παρατάξεις, ας πούμε, και αυτό είναι γραμμένο τότε, έτσι, το 95-98 κάπου εκεί μέσα, ας πούμε, αυτό το 3 χρόνια. Βλέπεις ακόμα, ξέρω εγώ, μια αιμονή, βλέπεις κόμματα, ξέρω εγώ, πώς είναι το ΚΚ και η Χρυσή Αυγή, ας πούμε, που είναι οι ουρές των εμφυλίων, να μιλάνε για το Μελιγαλά, να μιλάνε για το Γκράμοβιτσε, δηλαδή ένα πολιτικό σύστημα ανίκανο. Και τα άλλα κόμματα να λένε ότι πριν 20 χρόνια το ΠΑΣΟΚ έκλεψε ή όχι ήταν η Νέα Δημοκρατία, ανίκανοι να κοιτάξουν μπροστά, ανίκανοι να δουν τη ζωή μετά από 20, 30 και 50 χρόνια, άρπαγες παρόλα αυτά, ένοχοι με θράσος που βγαίνουν έξω στην κοινωνία, τα ίδια άτομα που τη ρημάξαν να πουλάνε ελπίδα ακόμα και καμία προοπτική στον τόπο, δηλαδή από το πολιτικό σύστημα, ας πούμε, που είπαμε και πριν. Πότε πήγανε με το Ράιχ, πότε πήγανε με τον Όθωνα, πότε πήγανε με τον Αμερικάνο, πότε πήγανε με τη Μόσχα. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Κανένας δεν ήταν ποτέ με την Ελλάδα. Πολύ περισσότερο δεν ήταν αυτοί που αυτοποκαλούνται εθνικιστές, οι οποίοι κατέβασαν την ελληνική σημαία το 1940, κατέβασαν τη βιολογική σημαία για να ανεβάσουν την ιδεολογική. Ανέβασαν τη σβάστηκα.
δεν μπορούν να μιλάνε για Ελλάδα αυτοί που την υπέταξαν ή που συνεργάστηκαν με τους κατακτητές της. Γιατί όποιος νομίζει ότι ο Χίτλερ μας απελευθέρωσε, δεν έχει να κάνει παρά μια βόλτα στα χωριά, στα Καλάβρητα, στο Δίστομο και σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα τώρα κοίταγα και στο Facebook, ας πούμε, κάποιος είχε ανεβάσει ένα τύμβο από 3 παιδιά, 8 χρονών, 2 και 10, τα οποία εκτελέστηκαν από τους Γερμανούς γιατί αρνήθηκαν να μαρτυρήσουν που έχουν πάει οι γονείς τους. Αυτά βιώσαμε. Πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή θα πρέπει ο Έλληνας να κοιτάξει μπροστά, να κάνει το ταμείο του, την ενδοσκόπησή του, να αποδώσει ευθύνες, εγώ προσπαθώ εκεί, και να κοιτάξουμε μπροστά και με άλλους τρόπους να δούμε την πορεία και τη θέση μας στο μέλλον. Και το αντιαπαγορευτικό κίνημα έχει θέση, είναι στο τρίτο τραγούδι. Ναι, θα το συζητήσουμε στα καπάκια. Όσον αφορά, ήθελα να μου σχολιάσει και το άλλο. Ναι. Όσον αφορά τους Αλβανούς, αυτό είναι γραμμένο, είπαμε τότε που ο Γιώργος Λιάννης, ας πούμε, το Ζουρό, αν θυμάσαι, είναι 600, ναι. αγόραζαν αθλητές κυρίως από την Αλβανία, προσπαθούσαν να τους περάσουν σαν βορειοπυρώτες. Μάλιστα είχαν κάνει το φοβερό, είχαν πάρει τον Καϊχασβίλη, έναν Γεωργιανό πρωταθλητή, ο οποίος είχε πάρει στην προηγούμενη Ολυμπιάδα χρυσό με τη Γεωργία. Τον πληρώσανε, έβαλε την ελληνική σημαία και όπως ήταν ο Τζελίλ, ο Αρσιβαρίστας, ο Σαμπάν, τους έδωσαν ελληνικά ονόματα. Δηλαδή πήρανε Αλβανούς αρσιβαρίστες άξιοι τα παιδιά, ούτε τους κατηγορώ, έπρεπε να φοράνε τη φανέλα της χώρας τους. Τους πλήρωσαν προκειμένου να παρουσιάσουν αυτοί οι επιτυχίες, με αποκόρυφο αυτό που σου είπα πριν για το Κεντέρι, δηλαδή σε μια χήμερα, σε ένα ψέμα να ζει ο κόσμος, σε μια ευμάρεια και σε νίκες, ας πούμε, κατασκευασμένες. Ο ίδιος ο λαός, ας πούμε, το αποδεχόταν και φτάσαμε πάλι εδώ που φτάσαμε. Αναφέρεται στους αρσιβαρίστες, δεν αναφέρεται σε καμιά περίπτωση, ας πούμε, σε όλους τους Αλβανούς ή στον αλβανικό, αλλά δεν αναφέρεται κυρίως, θα μου επιτρέψει να το πω, ας πούμε, στη φίλη μου τη Λόλα, τη Μανώλια Αλούση, η οποία είναι μια γυναίκα την οποία αγαπώ πάρα πολύ, την εκτιμώ, είναι φίλη, τη Λόλα την Καλομήρη δηλαδή, η γυναίκα του Λούση, μια κοπέλα που ζει στην Λιβαδία, τη έχει αναγνωρίσει, τη θαυμάζω, είναι φίλη μου και τη θεωρώ Ελληνίδα μέσα από τη συμπεριφορά που έχει απέναντι στη μένα και στη χώρα μου. Είναι φίλη μου και για μένα Ελληνίδα. Αυτοί, ας πούμε, τέτοιους ανθρώπους που δεν είναι Έλληνες τους χρειαζόμαστε. Όπως, εντάξει, καλή μπορεί να ήταν και η Αλβανία. Λογική ότι αγοράζουμε, ας πούμε, φτιάχνουμε ψεύτικες νίκες, αγοράζουμε μετάλλια. Αυτό είναι που στυλιτεύω, αυτό που είναι που στυλιτεύω εκεί πέρα. Και ότι ο Έλληνας, ας πούμε, τα φορτώνει το σταυρό αλλού. Δηλαδή, να σηκώσει το βάρος για μας ένας ξένος. Ή αυτό που λένε τώρα, να έρθουν οι Γερμανοί να μας κυβερνήσουν. Το λένε πολλοί. Ή να έρθουν απ' έξω να βάλουν σειρά. Αυτό είναι η έσχατη ξεφτύλα. Δηλαδή, παρακάτω δεν έχει. Καλύτερα, ας πούμε, να χαθεί σαν λαός παρά αυτό το πράγμα, να σε κυβερνάει ξένος. Αυτή την έννοια έχει, ας πούμε. Οκ, ξεκάθαρο. Να περάσουμε στην επόμενη ερώτηση και θέλω να σας ρωτήσω καταρχήν. Το επόμενο τραγούδι είναι το Σταβουνάκι στους Μπαξέδες, που είναι και το μόνιμο του δίσκο. Ακούγοντας το δίσκο, ενώ υπάρχουν ένα σωρό κομμάτια, θέλω να μου πεις γιατί επέλεξες αυτό συγκεκριμένα. Μου είπες πριν για το αντιαπαγορευτικό κίνημα κτλ. Θα συζητήσουμε και παρακάτω για ποιο λόγο θεωρείς ότι το πόσο σημαντικό και τη σχέση σου με όλο αυτό το κίνημα και όλη αυτή τη συζήτηση, που εξηγεί φυσικά και το εξώφυλλο και όλη την νοηματοδοσία που έχεις δώσει μέσα σε αυτό το εγχείρημα. Θέλω να μου πεις γιατί διάλεξες αυτό το συγκεκριμένο τραγούδι για τίτλο. Ενώ θα μπορούσες, ας πούμε, για παράδειγμα, ο σκεπτόμενος εγώ της πρόχειρας μου, το Καληνύχτα Ελλάδα. Το οποίο επίσης θα ήταν αρκετά, ας πούμε, ας υποθέσουμε ότι χρησιμοποιείται χτυπητό. Χρησιμοποίησες αυτό. Αρχικά αυτός ήταν ο τίτλος. Θέλω να ρωτήσω πάρε αυτό και να μου το ολοκληρώσεις. Είσαι υπέρ της νομιμοποίησης προφανώς, από ό,τι μας είπες κιόλας. Και θέλω να μου πεις λίγα λόγια σε συνδυασμό με όλα αυτά που συμβαίνουν στη χώρα μας και όλα αυτά που είπες προηγουμένως, σε σχέση με την νομιμοποίηση και φυσικά σε σχέση με το CD. Με το τραγούδι. Το τραγούδι και το δίσκο λόγω, έτσι προφανώς. Στην αρχή αυτός ήταν ο τίτλος, αλλά πριν από 3 χρόνια, ξέρω εγώ, μπήκα σε μια σειρά να το βγάλω.
Αυτή τη στιγμή όμως η κατάσταση έτσι όπως έχει εξελιχθεί στην Ελλάδα, αυτό το αδιέξοδο και το τέλος που διαφαίνεται, η άμα εκτίμηση είναι και πολλών άλλων ότι η μόνη λύση για να βγούμε από το αδιέξοδο αυτό, το οικονομικό δηλαδή βασικά, γιατί η εθνική ανεξαρτησία χωρίς οικονομική ανεξαρτησία δεν υπάρχει, είναι παραμύθι. Θα πρέπει να είσαι αυτάρκης, να πατάς τα πόδια σου, να εξάγεις και να είσαι υγιής οικονομικά. Το προϊόν το οποίο μπορεί να μας δώσει αυτή τη δυνατότητα είναι η κάναβης, η ινδική κάναβης μάλιστα, θα έλεγα εγώ. Γιατί υπάρχει φαρμακευτική κάναβης που έχει και την ινδική μέσα, η κλωστική κάναβης, η οποία καλλιεργούνταν στην Ελλάδα μέχρι το 60 ας πούμε και τα λοιπά. Και μιλάω για την ινδική. Γιατί η Ελλάδα έχει το προνόμιο λόγω κλίματος και εδάφους να παράγει την καλύτερη ινδική κάναβη στην Ευρώπη. Μάλιστα είναι μοναδική, δεν υπάρχει άλλη να μας ανταγωνιστεί λίγο πιο κάτω, λίγο πιο πάνω. Είμαστε μονοπόλιο στην Ευρώπη και είναι μέσα στις 5 καλύτερες ποικιλίες στον κόσμο. Αν εξάγουμε την κάναβη νόμιμα στις αγορές που λένε, στην Ευρώπη και στην Αμερική και παντού, τα έσοδα που έχουν υπολογιστεί μετά από εξαγωγές είναι γύρω στα 8 με 10 δισεκατομμύρια μακροπρόθεσμα. Ακόμα και τώρα, αν νομιμοποιήσαμε το φυτό που δεν επιτρέπονται οι εξαγωγές ή οι εισαγωγές από άλλες χώρες αν θες, και υπήρχε κατανάλωση εσωτερικά μόνο και από τον τουρισμό ο οποίος θα είναι τουλάχιστον 1,5-2 δις με τροπαθείς ας πούμε υπολογισμούς. Δηλαδή φεύγουμε από το φάσμα των ατομικών δικαιωμάτων που θα τα πούμε και ισχύουν ας πούμε από το γιατί απαγορευτική κάναβης, το τι παίχτηκε, το τι αποκομίζουν οι μυστικές υπηρεσίες. Φεύγουμε από το ότι ο Τσεκάλι μένεται τη χώρα όσον αφορά την κάναβη και τις απαγορευμένες ουσίες και έχει έσοδα γύρω στα 5 δις του χρόνου. Εμείς σαν Έλληνες, όταν λέμε ότι πρέπει να ξαναγεννήσουμε το πρωτογενή τομέα, ότι από εκεί θα ξεκινήσουμε και είναι αλήθεια, ότι θα πετύχουμε την αυτάρκεια, δηλαδή να μπορούμε να σταθούμε στα πόδια μας, η γνώμη η δικιά μου είναι ότι θα πρέπει να στραφούμε σε αυτό το προϊόν, να δώσουμε τη μάχη να νομιμοποιηθεί, να αποκατασταθεί, να μάθει ο κόσμος την αλήθεια, να πάψει αυτή τη δυσφήμιση και τον πόλη που έχει υποστεί, το οποίο ήταν κατασκευασμένο όλο. Κάναβης δεν είναι ναρκωτικό, σε καμία περίπτωση δεν έχει καμία σχέση. Κάναβης είναι φυτό θεραπευτικό, με ευεργετικά αποτελέσματα στην υγεία και ήρθε η ώρα για μένα να γίνει το βήμα να νομιμοποιηθεί. Και αυτό είναι ένα εκ μέρους από τη δικιά μου τη σκοπιά, ένα σάλπισμα, ο δίσκος αυτός και ο τίτλος του δίσκου, για να πάμε προς αυτή την κατεύθυνση. Στέλιο, το τέταρτο κομμάτι του δίσκου είναι το Σίκο. Ακούγοντας το κομμάτι, διαβάζω τώρα και ένα στίχο συγκεκριμένα, τον πρώτο στίχο δηλαδή κιόλας μάλιστα που χρησιμοποιείς. Λες και γιατί η προσωπευτική ψευτοδημοκρατία είναι μια εκβιαστική κρατική πειρατεία. Θέλω να μου σχολιάσεις λίγο αυτή τη φράση και επίσης κάπου αργότερα, θα θέλω αν μπορείς να μου τα δώσεις την ίδια απάντηση, γράφεις, λες μέσα στους στίχους, δεν θα κάνει η ιστορία το δίμηνο του Πανευτριτζίδης. Και θα ήθελα λίγο να μου σχολιάσεις αυτούς τους στίχους και θέλω να συζητήσουμε μετά και για το μουσικό κομμάτι. Έτσι. Να πω ότι είναι το πιο, ας πούμε, είναι πρόσφατο τραγούδι, από μετά για τα μουσικά που είπες. Είναι γεγονός ότι η ανάθεση οδηγεί στην παρέτηση. Δεν πιστεύω στην αντιπροσώπευση, δεν πιστεύω στην κοινοβουλευτική δημοκρατία, γιατί δεν είναι δημοκρατία. Αντιθέτως πιστεύω στη δημοκρατία και ένας λόγος που είμαι περήφανος που είμαι Έλληνας είναι γιατί γεννήθηκε αυτή η μορφή οργάνωση της κοινωνίας στην πατρίδα μου από τους προγόνους μου. Δημοκρατία θεωρώ μόνο τη δημοκρατία του Χριστιανού, όπου οι αντιπρόσωποι προέκυπταν από κλήρωση. Και προέκυπταν από κλήρωση γιατί ήταν όλοι ενεργοί πολίτες, κατριτισμένοι, ετοιμοπόλεμοι και κανένας δεν είχε πρόβλημα αν εκλεγόταν ο άλλος, μάλλον αν κληρωνόταν ο άλλος
ήξερε ότι όλοι είναι σε θέση να στήσουν αξιώμα. Αυτό πώς γινόταν με την κατάρτιση, με τη συμμετοχή στα κοινά, με την ενεργοποίηση. Δεν θυμάμαι πώς το έχει πει, νομίζω ο Πλάτων, που λέει ερετών ολιγαρχίας αίτιων, πληρωτών δε δημοκρατίας. Δηλαδή η αιρετή, η ψηφοφορία, η αντιπροσώπευση, η ανάθεση κατασκευάζουν ολιγαρχίες. Πιστεύω λοιπόν, αν κάποια ήταν δημοκρατία που θαυμάζω και την έχω στο μυαλό μου να πω αυτό είναι δημοκρατία, εν πάση περιπτώσει μέχρι ενός σημείου, είναι η δημοκρατία του Χριστένου. Σε τίποτε τέρμα πιστεύω στη δημοκρατία χωρίς κυβέρνηση και χωρίς κληρονομικό δικαίωμα. Δηλαδή, σε μια κοινωνία που δεν υπάρχει ατομική ιδιοκτησία, ούτε κράτος. Αυτή η κοινωνία είναι αναρχική κοινωνία. Πιστεύω ότι η αναρχία είναι το ανώτερο στάδιο της δημοκρατίας, στο οποίο όμως δεν μπορείς να πας από τη μία μέρα στην άλλη. Χρειάζονται στάδια. Αυτό πιστεύω εγώ. Και σαν ένας στόχος που θα μπορούσε να βάλει η ανθρωπότητα και η πατρίδα μου, θα είναι να πλησιάσει και να φτάσει ξανά, αν μπορεί, τη δημοκρατία του Χριστένη, και αν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, μετά μπορούμε να μιλάμε για πώς θα πάμε παρακάτω στην αναρχική κοινωνία. Αυτό περίπου θέλω να πω με το στόχο αυτό. Οι παριστηρητές. Όλες οι άλλες μορφές οργάνωσης, η αστική δημοκρατία, αυτό που ζούμε, είναι μια στατική μορφή οργάνωσης της κοινωνίας, έτσι κι αλλιώς ξεπερνιέται, δεν τη θέλει πια κανένας, δεν τη θέλουν ούτε αυτοί οι οποίοι εξυπηρετήθηκαν, δηλαδή η αστική τάξη. Το έθνος κράτος διαλύθηκε, δεν υπάρχει περίπτωση να γυρίσουμε σε αυτό. Οργανώνεται από το χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο και από την Ευρωπαϊκή Ένωση το παγκόσμιο κράτος, παγκόσμια κυβέρνηση και το παγκόσμιο νόμισμα. Και είναι καθήκον και ευθύνη του κάθε επαναστάτη να πολεμήσει αυτή την εξέλιξη, αλλά και να προτείνει λύσεις οι οποίες θα πρέπει να εφαρμοστούν και είναι δυνατόν να εφαρμοστούν. Ο κόσμος είναι δηλητηριασμένος, όλοι είμαστε χαλασμένοι, θα λέγαμε, μέχρι ένα σημείο από την κυρίαρχη ιδεολογία και από τις σχέσεις που έχουν αναπτυχθεί, από τις δομές που έχει το κράτος και το σύστημα και η κοινωνία που έχουν αναπτυχθεί μέσα στις κοινωνίες ευρύτερα. Είναι καθήκον μας, ας πούμε, να απελευθερωθούμε από όλη αυτή την πνευματική δουλειά, να πάψουμε να πιστεύουμε, να αναθέτουμε τη ζωή μας σε άλλους και να παραιτούμαστε από αυτήν. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να λέμε ποιον θα βάλουμε τώρα. Καταρχάς η ζωή είναι 14ετής, έτσι, παραπάνω. Η γόνιμη περίοδος 14ετής. Άμα σε πιάσαν το κορόιδο και άμα έφτασες αυτό, τελείωσε. Και ακούσεις κουβέντες, ποιον θα βάλουμε τώρα. Ή ποιος έχει σειρά. Ακόμα χειρότερα ακούγεται αυτό, ποιος έχει σειρά. Δηλαδή, συγγνώμη που θα το πω, θυμίζει ας πούμε τις πόλεις στους οίκους ανοχής. Που λέει στην τσατσά, ποιον θα βάλουμε τώρα, ποιος έχει σειρά. Όταν μιλάμε για τη ζωή μας. Αυτή η ανάθεση και αντιπροσώπευση και όπως εκφράζει το κοινοβουλευτισμό, ας πούμε, έχει οδηγήσει εκεί που είναι τα πράγματα. Ο κόσμος θα πρέπει να πάρει να αυτοοργανωθεί, να πάρει τη ζωή του στα χέρια του, να συμμετέχει, είναι καθήκον. Και βέβαια αυτό που έχει, να παραδειγματιστούμε από τη δημοκρατία την Αθηναϊκή, όσοι που ήταν ελάχιστοι τότε, 1% ας πούμε, που δεν συμμετείχαν στην εκκλησία του Δήμου, που δεν έπαιρναν μέρος στις αποφάσεις, αυτοί ήταν, ας πούμε, το μοίασμα της κοινωνίας, τους αποκαλούσαν ιδιώτες, και με απαξιωτικό. Η λέξη ιδιώτης έχει την έννοια που έχει στα αγγλικά και στα γαλλικά, ας πούμε, η ίδια λέξη, δηλαδή το idiot ή το ιδιό. Σημαίνει τον ηλίθιο, τον βλάκα. Όταν λέγανε ιδιώτες, τότε λέγανε, εννοούσαν τον ηλίθιο, τον τίποτα, τον τενεκέ, ρε παιδί μου. Που έλεγε δεν με νοιάζει εμένα, δεν είναι δικό μου θέμα, δεν θα έρθω να πάρω μέρος, τον είχαν ξεφτύλα. Τώρα αυτό ήταν 1%. Τώρα είναι το 99%. Δεν μπορούμε να λέμε πώς έγινε, δεν ξημερώσαν μια μέρα και κατάρρευσαν όλα. Είναι όλα μαζί. Για τους πανιστήτες, εντάξει, μια κριτική που γίνεται στην αριστερά, πιο πάνω, που λέει η αριστερά μισή συμβιβάσει και πάλι, και είναι αυτό που έγινε τώρα, παρότι εγώ το είχα γράψει πριν το δημοψήφισμα. Είχε γραφτεί, κάπου ήμουν βέβαιος, δηλαδή. Τέλος πάντων,
αφορά αυτό το κομμάτι της αριστεράς και από κάτω λέει άσφαιρη υπηρεσία υπενθυμίζει το Στάλιν. Προφανές ποιον εννοώ. Η κρατική αριστερά, η θεσμική αριστερά, αυτό που λέει κάποιος αγωνιστές, ότι η αριστερά που λέει θα βάλει φωτιά, αλλά δυστυχώς τα σπίρτα της είναι βρεμένα. Και αυτοί κατά έναν τρόπο λιμένονται τη χώρα, ζουν από το κράτος, κοροϊδεύουν τον κόσμο και δεν συμμετέχουν. Δηλαδή είναι έξω από την κοινωνική εξέλιξη, ας πούμε. Δεν σπρώχνουν τα πράγματα. Είναι μπανιστερτζίδες, είναι ειδωνοβλεψίες. Δηλαδή κάθονται απ' έξω, κοιτάνε, δεν μπαίνουν μέσα στη φωτιά. Και η ιστορία βέβαια με κάποιον που κάνει μάτι, μια γυναίκα δεν μπορεί να κάνει με το ματάκια παιδί. Θα πρέπει να υπάρξει πράξη, ας πούμε. Και με αυτούς δεν μπορεί να κάνει ιστορία παιδί. Γιατί είναι παρατημένοι. Ζουν μέσα στα πλαίσια του κοινοβουλευτισμού. Είναι αυτό που έλεγε ο Μάρξ, το αλεξικέρατο της αστικής δημοκρατίας. Okay. Αυτό. Και μουσικά που έλεγες, να πω ότι είναι ένα πρόσφατο κομμάτι, έτσι και είναι από τα πιο αγαπημένα μου, αν θες, μέσα στο δίσκο. Θεωρώ ότι είναι μουσικά το πιο άρτιο. Γεμάτο, ολοκληρωμένο. Έτσι, για μένα. τις δυνατότητες δικές μου. Αυτό το τραγούδι, μουσικά. Ωραία. Πολύ ωραία. Να πάμε στο επόμενο. Δεν κλείνει η Ινδιάνη. Ποιοι είναι οι Ινδιάνοι? Ποιοι είναι οι Ινδιάνοι στη συγκεκριμένη. Δηλαδή, όταν το άκουσα, καταλαβαίνει κάποιος. Ποιοι είναι οι Ινδιάνοι και γιατί οι Ινδιάνοι? Όχι, θα σου πω, δεν είναι ένα λογοπαίγνιο αυτό. Αυτό καταρχάς είναι κάτι που λένε στη Γερμανία οι γονείς στα παιδιά όταν κλαίνε. Δηλαδή, πώς λέμε εδώ, είσαι άντρας με κλαις, ξέρω εγώ, κτλ. Εκεί πέρα από παλιά δεν είναι τώρα, πάντα λέγανε όταν έκλεινε το παιδί, λέγανε αρέ, δεν κλαίνε οι Ινδιάνοι. Ξέρω εγώ, ότι με κλαις θάρρος, ξέρω εγώ, είσαι παλικάρι. Όπως είναι οι Ινδιάνοι. Αυτό το είχε πει ο. Αυτό πώς προέκυψε το παράσχο μας. Είναι μια αρίστο του Χόρστ Μάλερ, ενός Γερμανού, ας πούμε, ο οποίος ξεκίνησε από τον αρχικός, τώρα έχει καταλήξει να είναι ναζιστής, έτσι, να το λέμε και αυτό. Πάση περιπτώσει, όμως μια μορφή του Αντάρτικου πόλεμου τη δεκαετία του 70, ένας επαναστάτης ακόμα και τώρα, αν θες, έστω και έτσι, γιατί είναι στη φυλακή συνέχεια, πάλι φυλακή. Ξύπνησε μάλλον το γερμανικό το αίμα εκεί πέρα, ήταν και ο πατέρας του ήταν με τους Ναζί, αυτοκτόνησε μετά, δεν άδειξε την ήττα κλπ. Χωρίς μάλλον λοιπόν είναι αυτός που ίδρυσε την Bader Meinhof, την ομάδα. Αυτός που τους πήρε και τους εκπαίδευσε στο Λίβανο, ήταν αντάρτης πόλεμου. Δικηγόρος, πολύ καλό δικηγόρος και ακόμα δικηγορούσε και δικηγορεί, δηλαδή ένα κεφάλι μεγάλο. Αυτός όταν τους συλλάβανε πριν τον Bader, έφαγε 10 χρόνια φυλακή λοιπόν, ήταν στη φυλακή. Μετά από 2-3 χρόνια πιάνουν και την Μάνκο, πιάνουν και την Bader κτλ. Τους βάζουν στα λευκά κελιά, εκεί με το φως να καίει συνέχεια, χωρίς παράθυρα, τους σπάσιμο νεύρο, τρελαθήκαν αυτοί. Γράφει ένα γράμμα ο Bader, ας πούμε, στις εφημερίδες ότι εδώ πέρα δεν τηρούνται οι συνθήκες, ανθρώπινες συνθήκες, τα ανθρώπινα δικαιώματα δεν τηρούνται, το πράγμα δεν είναι αυτά. Και αναγκάζει του γράφει ο Μάλερ γράμμα ότι κοίταξε να δεις. Όπως θέλουμε εμείς να καταστρέψουμε τον εχθρό, δίκαια και αυτός θέλει να μας καταστρέψει. Είμαστε εχμάλωτοι του κράτους, αυτό που το πολεμάμε γιατί είναι τέτοιο. Μπορεί να λέμε ότι να μας βασανίζει, ας πούμε, και τα λοιπά. Πάση περιπτώσει, ηρέμησε, του λέει Ανδρέα, δεν κλαίνουν οι Ινδιάνοι. Αυτό. Και επειδή, ας πούμε, το ρεφρέν έχει μια επίκληση τέτοια ότι. Είναι ψυχοτικό λίγο που λέει δεν πονάει ο πολεμιστής, μη δηλώσεις. Κάνεις δήλωση, μην ασπαστείς, μην αλλάξεις στρατόπεδο, δεν πονάει ο πολεμιστής, δεν κλαίνουν οι Ινδιάνοι. Αυτά έχουμε να αντιμετωπίσουμε, θα πολεμήσουμε και θα πέσουμε. Δεν θα λυγίσουμε, όσο και στα λόγια είναι εύκολο, στην πράξη είναι δύσκολο. Οκ. Να πω την αλήθεια, εγώ ακούγοντας τον δίσκο, δεν ξέρω τώρα άλλος θα μπορούσε να του κάνει εντύπωση κάτι άλλο, εγώ τουλάχιστον ακούγοντας τον δίσκο. Πέρα από το γεγονός ότι το επόμενο κομμάτι, να πω την αλήθεια, είναι το κομμάτι το οποίο και μουσικά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, το εκεί που ισιώνει ο αητός, λες κάποια στιγμή μέσα κάτι, θα διαβάσω έτσι όπως είναι μέσα και θέλω να μου πεις και σε ποιον αναφέρεσαι, σε ποιον μιλάς, προφανώς στην νεολαία φαντάζομαι. Να μην ξενιτεύεστε, πράτην και στρατεύεστε. Και θα σβήσω την τροπή με καναδικό οξύ.
δεν πουλάω το πατρικό, μαγαζί ελληνικό. Ένα είναι αυτό που πούμε από τους στίχους. Και δεύτερο, δεν ζυγώνει ο Τσαλαπιτινός και ποιος είναι ο αετός. Ποιος είναι ο Τσαλαπιτινός, στο συγκεκριμένο, ποιος είναι ο αετός και αν καταλαβαίνω από τους στίχους, θεωρίζω ότι είναι λάθος σε αυτή την κοινωνική κατάσταση που βρίσκομαστε σε αυτή τη χώρα να φέρει κάποιος. Το θεωρείς δηλαδή ότι είναι φοβικό το να μεταναστεύσει κάποιος? Όχι, είναι λογικό και ανθρώπινο. Λέω τώρα συμπέρασμα, έτσι, δεν έχει να κάνει. Πρώτα απ' όλα το καθένα. Μια παράκληση είναι περισσότερο. Αν θες στο γιο μου ακόμα, που είναι σε ηλικία τέτοια, αν θα κάτσει να τα πει. Και στην νεολαία, βέβαια τους καταλαβαίνω, φεύγουν. Δεν μπορεί να κάτσω. Εγώ στη θέση τους θα το σκεφτόμουν σοβαρά. Πρέπει να αγωνιστούμε για την πατρίδα μας. Είναι το σημαντικότερο απ' όλα. Η αγάπη για την πατρίδα και η υπέρτατη μορφή αγάπης είναι θυσία. Το πράτην και στρατεύεστε είναι μια ρίση του Δημοσθένη στον Τρίτο Ολυμπιακό όταν έβγαλε αυτούς τους 5 λόγους περίφημους κατά του Φιλίππου. Ένας ήταν αυτός, είναι τρεις κοινόλυμπο, είναι φιλιππική. Στον Τρίτο Ολυμπιακό λοιπόν λέει, είναι ένα τρομερό κομμάτι, έχει ένα σημείο, κάποιες φράσεις που αξίζει τον κόπο να ψάξει να βρει κανείς, όταν τους λέει τους Αθηναίους ότι γιατί τα πράγματα λέει, έχει εκφυλιστεί η Αθηναϊκή Δημοκρατία, τελειώνει, κατεβαίνει μετά ο Φίλιππος, καθαρίζει το πιάτο. Και λέει, σου λέει, πούμε, γιατί τα πράγματα λέει τώρα είναι χάλια και πριν πήγαινε να είναι καλά. Γιατί τότε ήταν για να, ας πούμε, τιμή για έναν να πάρει ένα αξίωμα και έκανε τα πάντα για να το φέρει σε πέρας μόνο και μόνο για να έχει την εκτίμηση του κόσμου και την αγάπη της κοινωνίας και του συμβασμού. Δεν τολμούσε να σκεφτεί να κλέψει τα λοιπά. Και τότε τα πράγματα πήγαιναν καλά. Ενώ τώρα λέει και περιγράφει τη ζωή όπως είναι σήμερα στην Ελλάδα, δηλαδή κάποια πράγματα. Αυτοί που ασχολούνται με τα δημόσια πράγματα, λέει, έχουν φτιάξει μέσα από την ασχόλησή τους αυτή κτίρια μεγαλοπρεπέστερα από τα δημόσια. Εσείς, λέει, τους παρακαλάτε, τους λήφετε, τρέχετε από πίσω τους, όταν σας δώσουν τα αυτονόητα αυτά που δικαιώς πανηγυρίζετε, και αν πάρετε και κανένα εισιτήριο, λέει, θωρικό, ας πούμε, για τα θέατρα, δηλαδή κανένα πας στη βουλευτή, λέει, για το Champions League, θα μου λες ένα εισιτήριο. Εκεί πέρα, ας πούμε, να τους αποθεώνετε κιόλας. Γιατί, λέει, τότε ο Δήμος τολμών πράτην και στρατεύεστε, δεσπότες είναι της πολιτευομένης. Γιατί τότε δηλαδή που πήγαιναν καλά τα πράγματα, ο Δήμος, δηλαδή εσείς, ο κόσμος, η κοινωνία, τολμώντας να πράττει, να είναι ενεργός δηλαδή, να συμμετέχει και να στρατεύεται, για να είναι τιμοπόλεμος, να γυμνάζεται, να έχει στρατηγική, να είναι τιμοπόλεμος. Επικρατούσε απάνω στους πολιτικούς. Και να σου πω, δεν είναι και μακριά εδώ σε εμάς αυτή η περίοδος, δηλαδή δεκαετία του 70, αν τα βάζεις κάτω, αν θυμηθείς, αν ρωτήσεις τους παλιότερους, όλος ο κόσμος ασχολιόταν με την πολιτική. Όλοι ήταν σε οργανώσεις, όλες οι κουβέντες γινόταν απάνω σε αυτό το θέμα. Όλοι γνωρίζαν το παραμικρό. Στα δημοτικά συμβούλια υπήρχε θέμα, ποιος θα είναι στα ψηφοδέλτια. Ξέρω εγώ, ήταν όλοι άνθρωποι δηλαδή, οι οποίοι είχαν γνώση κτλ. Υπήρχε μια ζήμωση, μια κινητικότητα και μια πραγματικότητα, μια ενεργητικότητα από τον κόσμο. Τη δεκαετία του 70 λοιπόν δεν υπήρξαν ούτε σπατάλες, ούτε κλοπές, ούτε ρουσφέτια ιδιαίτερα. Δηλαδή ο κόσμος όταν είναι ενεργός, ας πούμε, περιορίζει το πρόβλημα, γιατί ο πολιτικός που είναι από πάνω ξέρουν ότι τον βλέπουν, τον παρακολουθούν, τον ελέγχουν, ξέρουν τι γίνεται, έχουν κατάρτιση. Δεν τολμάει. Τώρα ο κόσμος παραιτηθεί και αρχίζει τι με νοιάζει εμένα. Δεν ασχολούμαι με την πολιτική. Δεν είναι η δικιά μου δουλειά. Πολιτική, αυτοί οι βουλευτές κτλ. Τη δικιά σου ζωή ασχολούνται. Τη δικιά σου τη ζωή ρημάζουν ή αναβαθμίζουν. Όταν λες ότι δεν με νοιάζει και την πολιτική, αλλά δέχεσαι να ζεις μέσα στα όρια του κράτους, των κανόνων του, εξαυτοκτονείς δηλαδή. Κοινωνικά δεν έχεις καμία τύχη. Και έχεις παραδώσει τους άλλους τα κλειδιά της ζωής σου, της χώρας σου, και αυτοί τι θα τα κάνουν τα κλειδιά. Δηλαδή, τι περιμένει κάποιος δηλαδή, όταν βάζει κάποιον, άντε να βάλουμε αυτόν, λέει, να δούμε τι θα γίνει, ας πούμε.
Άρα αυτό είναι, ας πούμε, και για μένα είναι το αντίδοτο σε κάθε κοινωνία ώστε να μην φτάσει στο χάλι, ας πούμε, που είμαστε τώρα. Και πάλι γυρνάμε στην ανάθεση, στην αντιπροσώπευση. Αυτά κάποια στιγμή πρέπει, αν όχι να σβήσουν, να υποχωρήσουν δραματικά. Όσον αφορά. Είναι ένα country κομμάτι. Country, ναι, αυτό εκεί πήγαμε. Αγαπημένη μουσική με σκά ρυθμό. Ναι. Στο ρεφρέν. Αγαπημένος εγώ σε αυτό. Παλιό κομμάτι. Αυτό είναι και πρόσφατο. Πρόσφατο, πιο πρόσφατο. Πρόσφατο. Σύνθεση είναι δικιά σου ή έγινε πάλι έτσι συλλογικά η βασική ιδέα? Συνθέσεις είναι δικές μου όλες. Α, είναι όλες από την αρχή. Πώς Okay. διαμορφωθήκανε, Ναι. ας πούμε, παικτικά. Έγιναν, δεν είναι το ίδιο. Ας πούμε, παίξαν όλα τα παιδιά πάρα πολύ. Δηλαδή, την ορχήστρα την έκανε ο Σπύρος βέβαια, αλλά μέσα εκεί ο καθένας θα βγάλει τον εαυτό του. Δηλαδή αυτό το ήθελα κι εγώ. Και φαίνεται και η εμπειρία μέσα από αυτό το κομμάτι. Έτσι έχω μάθει και να δουλεύω. Δηλαδή μικρός από παιδί, ας πούμε, γιατί μπήκαμε στο ροκ και επειδή και εσύ είσαι μουσικός και ροκάς, ξέρεις ότι ένα αποτέλεσμα σε τέτοιες μπάντες, σε τέτοιες σημαντικές, στο δικό μας το χώρο, πάντα είναι συλλογικά. Δηλαδή πιστεύουμε σε αυτό που έχει ο άλλος μέσα του και θέλουμε να βγει. Με ρώτησε ακόμα για το... Ποιος είναι ο Τσαλαπετινός και ποιος είναι ο Αετός? Ο Τσαλαπετινός. Αυτή είναι μια παράφραση ενός ποίηματος, Δημόδιους κάπως θα έλεγα, που είχε κάνει εντύπωση μ' άρεσε, που λέει εκεί που πετάει εκεί που σιώνει ο Αετός, δευτερογίζουν Λάρι. Θέλοντας να δείξει, ξέρω εγώ, πώς να το πούμε αυτό που έλεγε κάποιος, ότι είναι άλλα τα άλογα που κουβαλάνε του κάρου και άλλα αυτά που τρέχουν στον υπόδρομο. Λοιπόν, δεν έχει να κάνει, ο Αετός συμβολίζει τη γενναιότητα, συμβολίζει την περηφάνεια, συμβολίζει αυτά τα πράγματα. Και συμβολίζει τον Έλληνα, την Ελλάδα, για μένα, εδώ, στο τραγούδι αυτό. Γιατί πιο πριν λέει Αχιλλέας Περικλής, Σπάρτακος που ήταν Έλληνας, τον διεκδικούμε αυτόν, τον άνθρωπο, ήταν Θρακιώτης, ήταν Έλληνας, και Περικλής, Παρθενώνας και Δελφή, Μαραθώνας τρέμει γη, Θερμοπύλες στα στενά, θα τη διώξουμε ξανά. Είναι μια αντίδραση δικιά μου. Δηλαδή η Ελλάδα που έχει αντισταθεί, που πολεμήσει, που νίκησε οι Πέρσες, που νίκησε οι Γερμανούς, που έχει κρατηθεί στην τοποκρατία του Δανία, ας πούμε, κτλ. Δεν είναι δυνατόν να ταπεινώνεται αυτή τη στιγμή από Βυσιγότους, Γερμανούς και από παραλαπίπες Βρετανούς. Αυτοί είναι οι Τσαλαπετινοί, αυτοί είναι οι μονεταριστές. Γυρνάνε γύρω-γύρω πώς θα μου χρωστάς τι σου κάνω. Ο Έλληνας έχει βάλει άλλα ζητήματα από την αρχαιότητα, ας πούμε, στον κόσμο. Είναι αυτός που έδωσε τις δομές της οργανωμένης κοινωνίας και αυτή τη στιγμή, ας πούμε, πολεμιέται αυτούς τους ανθρώπους και νομίζω ότι έχουμε το DNA ακόμα. Είμαστε απόγονοι των Ελλήνων και αυτό φαίνεται, γιατί έχουμε μόνο βέβαια τα αρνητικά εμείς τώρα. Δηλαδή έχουμε το διχάσμα εμείς, το διχάσμα το κρατήσαμε. Αλλά για να έχουμε τα αρνητικά, κάπου κρυμμένα και τα θετικά. Και πρέπει να τα βγάλουμε, ας πούμε. Αυτή την έννοια έχει. Προς τον εξωτερικό, ας πούμε, εχθρό, αν θες, αλλά και προς τον εσωτερικό, γιατί έχει να κάνει εκεί με το χασίσι πουλό. Δεν πουλάω το πατρικό, να χασίσει ελληνικό. Όλο αυτό σταματήστε, κλείστε τα υπέδ, σταματήστε να πουλάτε τα λιμάνια, σταματήστε να πουλάτε τα νερά, σταματήστε να πουλάτε τον ήλιο και φυτέψτε δική κάναβη. Αυτό λέω εγώ. Δεν πουλάω το πατρικό, να χασίσει ελληνικό. Που θα είναι μονοπόλιο εμπορικό στην Ευρώπη, σε μια Ευρώπη η οποία νομιμοποιείται κάναβη μία χώρα μετά την άλλη. Στην φαρμακευτική κάναβη στην Ιταλία την καλλιεργεί ο στρατός. Ο Τριντό διάβασα σήμερα στον Καναδά μετά το 2017 νομιμοποιείται στον Καναδά. Πήρε το Κογκρέσο πριν 2 εβδομάδες απόφαση σε όλη πια και στις 52 πολιτείες είναι νόμιμη η φαρμακευτική κάναβη. Και δίνει ίαση στον καρκίνο του δέρματος, δίνει ίαση στην παιδική επιληψία και βοηθάει σε 100-200 αρρώστιες, ας πούμε, κτλ. Και ενώ εμείς εδώ βγαίνει, δηλαδή σαν να είσαι το Ιράν και να απαγορεύεις την εξόρυξη πετρελαίου και να αγοράζεις, ας πούμε, από την Ιαπωνία. Ναι. Αυτή είναι η Ελλάδα σε αυτό. Αυτό στυλείται. Και αυτή την έννοια έχει ο Αετός της περηφάνειας, της λεβεντιάς, που είναι ο Έλληνας. Και Τσαλαπετινοί είναι όλοι αυτοί, οι τρόικες. Δηλαδή αυτά τα σκουλίκια, ας πούμε, που έρχονται εδώ πέρα, δηλαδή ένα λαό που δεν βλέπεις ότι έχει πέσει κάτω, που ξεφτιλίζεται, που δεν είναι τίποτα. Αυτός είναι ο αντιλισμός σου. Να πάρει το πατήσει στο λαιμό, δεν πρέπει να το σηκώσεις. Λοιπόν, αυτούς τους ανθρώπους, εγώ πιστεύω, και αυτή τη συμπεριφορά μπορούμε
να την αναστρέψουμε, να την παλέψουμε και να την νικήσουμε. Και έχει έτσι ένα, ας πούμε, ένα τόνο τέτοιο δίχως, ας πούμε. Πιο επιθετικό. Και επιθετικό, εντάξει, είναι μια περηφάνεια που βγάζω, έτσι το αισθάνομαι. Δηλαδή. Δεν τους φοβάμαι, δεν τους υπολογίζω, δεν τους θεωρώ και κάτι. Είναι ό,τι είμαι και εγώ, δεν τα τους σέβομαι. Έχουν και αυτοί να δώσουν, αλλά δεν μπορεί να φέρνονται έτσι σε έναν που έχει πέσει κάπου. Και βέβαια και μέσα από τα παραμύθια του Μάστερ, δηλαδή της αλληλεγγύης, αυτά έχει φύγει το αλληλεγγύη, τώρα είμαστε θα γίνει δανειστές, είναι τέτοια, είναι δηλαδή την κουνηφή αυτή, ας πούμε. Βάση περίπτωση. Το επόμενο κομμάτι έχεις χρησιμοποιήσει, δεν έχεις όλοι με θεούς, έχεις χρησιμοποιήσει στίχους του Παλαμά. Θέλω να μου το σχολιάζει λίγο αυτό. Θέλω να μου πεις δύο κουβέντες για την παραδοσιακή μουσική, γιατί χρησιμοποιείς μέσα αριθμό τσάμικο, οπότε είναι ένα κομμάτι αρκετά διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα και μόνο από το ρυθμό του δηλαδή και μελωδικά. Και φυσικά μέσα σε όλα αυτά που θα μου πεις, που φαντάζομαι έχει να κάνει με τους στίχους του Παλαμά, λέει «Σκλάβος ξανάς και ψωρομιός και δασκαλοκρατιέται». Και θέλω να μου πεις, προφανώς για να το χρησιμοποιήσεις πιστεύεις ότι έχει δίκιο και αν πιστεύεις ότι αυτό ισχύει διαχρονικά στην Ελλάδα, για τον Ρωμιό, για τον Έλληνα δηλαδή. Ισχύει σήμερα, σίγουρα είναι το 1908 γραμμένο αυτό. Ναι, γι' αυτό. Είναι έναν αιώνα πίσω. Πάνω από 100 χρόνια. Είναι ακριβώς όπως τα λέει. Είμαστε των Ευρωπαίων περίγελα και των αρχαίων παλιάτσι. Η Ρωμιοσύνη είναι πόρνη. Θα μπει δερβίσιδες και στέρφοι μανταρίνοι μαζί με τους χαλκοπράσινους, τους ντόπιους, πατάνε την πολιτεία. Έτσι ήταν τότε, έτσι είναι τώρα, έτσι ήταν πάντα. Αλλά τιμώ, ας πούμε, την πίεση, αν θες, ένα εθνικό ποιητή όπως είναι ο Παλαμάς, αλλά για την πίεση γενικά σαν τέχνη, η οποία δεν αποτυπώνει σε 15 γραμμές, ας πούμε, μια κατάσταση η οποία παραμένει και τώρα. Δηλαδή, συγκλονίστηκα αυτό όταν το είδα, κατά τύχη κάπου, σε ένα ημερολόγιο ένα αντίστοιχο, πήγα το είδα, μετά στο σπίτι το μελοποίησα. Εντάξει, άμικο είναι μέσα μου. Επειδή με Έλληνας, είναι ιδιώματα μουσικά αυτά, του κάθε λαού υπάρχουν. Δεν τρέπομαι γι' αυτό. Είναι μια rock version, ας πούμε. Ναι. Τι πιστεύω για το ελληνικό τραγούδι, δεν είναι ώρα να πω αυτό. Για το παραδοσιακό. Σε σχέση και με την παράδοση, ας πούμε. Παρότι εγώ με τις σχολές του Ηράκλειτο, ας πούμε, που είχε πει ότι ό,τι παρελήφαμε ξυλώνει. Με γιώτα. Δηλαδή, ό,τι παραλάβαμε δεν έχει τόσο μεγάλη αξία. Με την έννοια ότι από εδώ και πέρα κοίτα να δεις τι κάνεις. Και εδώ ακόμα θα πω το πισωγύρισμα αυτό που βέβαια είπα για τις παρατάξεις που είναι αριστερά και δεξιά, κοιτάει πίσω και ούτω καθεξής. Ας πούμε, βλέπεις στον κόσμο, δηλαδή με πρόσημα την παράδοση, δηλαδή δεν παράγεται μουσικά τίποτα. Έχουν να μάθουμε τους παραδοσιακούς χορούς, να πάμε στα πανηγύρια. Τώρα τι υπάρχει κάτι στην Ελλάδα μουσικά, για αύριο θα υπάρχει, ας πούμε. Νομίζω ότι ο μόνος χώρος που αγωνίζεται για το ελληνικό τραγούδι πραγματικά είναι ο χώρος δικός μας, ας πούμε, είναι rock σκηνή, η οποία ξεκινάει από τη δεκαετία του 60 και παραμένει ακόμα σήμερα, από τους Ολύμπιας του Σκόλ, ας πούμε, μετά το Σαββόπουλο, το νέο κύμα οπωσδήποτε του Λεωνίδη Σαββόπουλου που ήταν πολύ μεγάλος, ο Πατριάρχης, τον λέω εγώ, και βέβαια όλα αλλάξανε όταν εμφανίστηκε ο Παύλος Σιδηρόπουλος. Πιστεύω σε αυτόν χρωστάμε τα πάντα. Ήταν ο άνθρωπος που πέρασε τη βάρκα από την παλιά όχθη στην καινούρια. Αυτός ο οποίος πήρε, ας πούμε, τη μαύρη μουσική, η οποία είναι η μουσική αυτή σήμερα που... Αυτή είναι η μουσική που υπάρχει, που έχει επικρατήσει. Αγαπημένη για μένα μουσική και πέρασε και όλα τα ελληνικά ιδιώματα μέσα. Γιατί είναι πιο σωστό νομίζω να μιλάμε να προσαρμόσουμε τα ελληνικά ιδιώματα στη μαύρη μουσική παρά να προσαρμόσουμε τη μαύρη μουσική στα ελληνικά ιδιώματα. Ας πούμε το μου είπες θα φύγω, αυτή η ροκιά του Παύλου από το πρώτο του δίσκο, το φανταστικό τραγούδι είναι ένα χασάπικο του Βαμβακάρη, αν θες, αν καθίσεις το βάλεις κάτω. Δηλαδή έδεσε το ελληνικό στοιχείο, με τη μαύρη μουσική, με το ροκ δηλαδή, το rock and roll κτλ. Και νομίζω ότι αυτός είναι ο δρόμος, αυτή είναι η κατεύθυνση. Έλεγα πριν ότι ξεκίνησε με τους πόλους Olympians, τον Παύλο, τον Σαββόπουλο, το νέο κύμα. Θα έρθει ο Παύλος, ήταν ο καταλήτης, είναι ο μεγαλύτερος. Έπρεπε να έχει ένα άγαλμα 50 μέτρα. Στην Ομόνια, σε κάποια πλατεία κεντρική ο Παύλος. Αν υπάρχω εγώ και παίζω και ένα καλό άλλη, το χρωστάμε σε αυτόν.
Αν δεν υπήρχε ο Παύλος Σιδηρόπουλος, δεν θα υπήρχε αυτό που έχουμε. Δεν θα υπήρχε εγώ σαν μουσικός και πολλοί άλλοι, δεν θα υπήρχε αυτό που έχουμε σήμερα. Συνέχισε μετά και από αυτό να επάξει, ας πούμε, δηλαδή πατήσαμε τον δρόμο του πάρα πολύ καλά. Ο Βαγγέλης Γερμανός, ο Πανούς ο Τζίμι, οι Τρύπες είναι το τελευταίο, ας πούμε, το πρόσφατο για μένα ροκ συγκρότημα. Σίγουρα υπήρξε ο Άσιμος, αυτό το μεγαθύριο, είπε Ξυλάκης οπωσδήποτε, η αδελφή Κατσιμίχα, ο Λάκης με τα ψηλάρευε, Φατμέ, ξέρω εγώ. Υπήρχε ένα κίνημα δηλαδή που ξεκίνησε, αν θέλεις, είτε που μου ξεκινά από τους Olympians τότε ή από τον Παύλο ακόμα πιο, το οποίο συνεχίζεται σήμερα και εντάξει, θα ήθελα κι εγώ, θα το δείξει η ιστορία, δηλαδή θα το δείξει ο χρόνος, να μπορέσω να είμαι κι εγώ ένας κρίκος μέσα σε αυτή την αλυσίδα, την οποία θα συνεχίσουν άλλοι. Εκεί μπορεί να βλέπει μόνο το ελληνικό τραγούδι. Όσον αφορά τις αραβικές κλίμακες που βλέπουμε σε ένα ποιοτικό επίπεδο, εν πάση περιπτώσει, που υπάρχει από κάποιους καλλιτέχνες, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο μέλλον εκεί, γενικότερα. Και βέβαια να μην μιλήσουμε για την υποκουλτούρα της παραλιακής, για αυτό το βόθρο που λέγεται σε ένα τραγούδι παρακάτω, το οποίο βεβαίως είναι ένα θνηστηγενές μουσικό είδος, αλλά κάνει πάρα πολύ κακό και βέβαια στον βαθμό που και η μεγάλη πλειοψηφία πάλι του κόσμου, που δεν είναι άμυρος εφημών, το έχει αποδειχθεί και το στηρίζει. Στηρίζει το εφήμερο και το ψεύτικο, και το χυδαίο, και το γελίο. Από εκεί δεν υπάρχει τίποτα. Από εμάς υπάρχει. Θα δούμε. Θα δούμε. Το τσάμικο, ας πούμε, και προσπάθησε, ας πούμε, με το ρυθμό, με ένα slap μπάσο, έχει πίσω τη δημοτική κιθάρα ο Σπύρος παίξει, έχει βάλει τη ροκ μπροστά. Προσπάθησαμε να κάνουμε έτσι ένα πάντρινο, να δείξουμε, ας πούμε, και το στίγμα μας και τι πιστεύουμε γενικότερα προς τα πού θα πρέπει να πάει η μουσική στην Ελλάδα, το τραγούδι στην Ελλάδα σήμερα. Αυτή είναι η άποψή μας, η δικιά μου. Ας πούμε. Λοιπόν, στο επόμενο κομμάτι είμαστε στο Χωρίς Πατρίδα, το οποίο εντάξει είναι ροκ τραγούδι και αρκετά ψυχεδελικό κιόλας. Και από ό,τι μας είπες από τις επιρροές, από τη συζήτηση που κάναμε προηγουμένως και για το Σιδηρόπουλο κτλ. Οι επιρροές φαντάζομαι για αυτό το κομμάτι είναι αυτές που προανέφερες. Υπάρχει κάποια άλλη επιρροή την οποία χρησιμοποίησες γι' αυτό. Αυτό είναι αντάρτικο τραγούδι, βασικά. Έχει τα τόμια και τα συνεχεία, ας πούμε. Η ψυχεδέλεια που λες οφείλεται στο Σπύρο περισσότερο, τον Παναγιάρα, ο οποίος έβαλε την κιθάρα μέσα. Δεν έγινε επίτηδε δηλαδή. Εντάξει, προέκυψε. Το ένα φαίνεται το άλλο, ξέρεις πώς. Και είναι ένα πολεμικό τραγούδι, αφιερωμένο στον Άπο, στον Απτουλάχο Τσαλάνε, γραμμένο δε τη μέρα που τον συνάβανε. Δηλαδή είναι τραγούδι πριν από 17 χρόνια, το έγραψε το ίδιο βράδυ, συγκλονίστηκα την ημέρα. Στεναχωρέθηκα πάρα πολύ, όπως και όλοι οι Έλληνες, βγήκαν στους δρόμους τότε, παραδώσαμε τον Νικέτη, στον εχθρό, τον μοναδικό μας φίλο, στον απόλυτο εχθρό, παράδοση κ. Σιμίτης. Να κάνω μια ερώτηση, θα μην σε διακόψω μετά. Λες, κάπου αναφέρεις μέσα τα παιδιά του Βολτέρου. Τα παιδιά. Είναι ότι δεν είναι πλησιάσιμο πουθενά. Τα παιδιά είναι Ευρωπαίοι. Οι ουμανιστές, οι ανθρωπιστές, οι διαφωτιστές, ας πούμε, οι οποίοι όταν ήρθε η ώρα έναν τύρανο, ένα γενοκτόνο που είναι το τουρκικό κράτος, να το ξεχωρίσουμε τον λαό, μέχρι ενός σημείου πάλι. Να το ξεχωρίσουμε τον τουρκικό λαό και τον ελληνικό λαό να το κάνουν κριτική. Έτσι, είναι στον Τούρκο που ανέχεται μια συγκατάσταση τώρα, έναν Ερντογκάν, ένα τύρανο, ένα γενικό κείμενο. Λοιπόν, και δεν του έδινε κανένα άσυλο, αν θυμάσαι. Ήταν να πάει στην Ιταλία ή πήγε και ξανά φύγε, οι Ρώσοι τον διώχνανε, απ' έξω λέγανε τελειώνεται, παραδώστε τον. Πού είναι ο διαφωτισμός, πού είναι ο ουμανισμός, πού είναι ο Βολτέρος, πού είναι ο Μοντεσκιέ, πού ήταν τότε, ας πούμε. Και ήρθε εδώ στην Ελλάδα, εξαπατήθηκε με μια δουλοπρεπή κυβέρνηση από τελεία, ας πούμε, Πάγκαλο Σιμίτη κλπ. Και τον οδηγήσανε στην Κένια προκειμένου να του παραδώσουν στον Τούρκο, που ήταν ο μοναδικός βασικός. Και ακόμα και τώρα, Κούρδοι, το κουρδικό κράτος το οποίο δημιουργείται de facto, είναι ένας σύμμαχος πάρα πολύ καλός. Απέναντι στον τουρκικό επικρατισμό, ας πούμε. Ο Τσαλάν μια μεγάλη προσωπικότητα και τρεπόμαστε όλοι, ας πούμε, πότε κοιτάξουμε στα μάτια αυτόν. Οι Έλληνες, παρότι είναι ηγέτης μεγάλος και καταλαβαίνει,
και ευχόμαστε γρήγορα να απελευθερωθεί και να ηγηθεί πράγματι σαν τον Νέλσον Μαντέλα του λαού του σύντομα. Το επόμενο κομμάτι είναι ο Κομπάρσος. Καταρχήν γράφεις στο βιβλιαράκι στους Paul, Mick, Joy and Nick. Και μέσα, για να μην σε διακόψω στην απάντησή σου, αν και έκανες πριν την κριτική, είπες πράγματα για την κριτική, για τους αστερίσκους που λες και μέσα στο κομμάτι, θέλω να μου πεις πρώτα απ' όλα για το μουσικό κομμάτι, εφόσον το αφιερώνεις σε αυτούς, και θέλω να μας πεις δύο λόγια γιατί εκεί, και προφανώς θα υπάρχει κάτι ενδιαφέρον μέσα σε αυτό. Και δεύτερον, λες, είναι ένα κομμάτι στο οποίο μιλάς και για τους δημοσιογράφους μέσα και ταυτόχρονα χτυπάς ευθύνες σε δημοσιογράφους, όπως είπα, αριστερίσκους, σαν τις τραγουδάρες, πότε μυρολόγια, πότε κατάρες. Θέλω να μας τα μαζέψεις όλα αυτά σε μια απάντηση, μαζί και γιατί διάλεξες αυτό το συγκεκριμένο τραγούδι, τον Κομπάρσο, να αφιερώσεις εκεί. Είναι και αυτό είναι τα τραγούδια μέσα σε 10 στίχους, μπορεί να πεις τα πάντα. Και παρακαλώ και εσένα δηλαδή που κάνεις μουσική και γράφεις τραγούδια και όλα τα παιδιά που ασχολούνται, τα Ελληνόπουλα ας πούμε, στο ροκ που είναι, να γράψουν ελληνικό στίχο, τον έχουμε ανάγκη, τον έχει ανάγκη η πατρίδα μας, τον έχει ανάγκη ο λαός μας. Να φύγετε λίγο από το αγγλόφωνο, να γυρίσετε λίγο ειδικά αυτή την περίοδο στον ελληνικό στίχο και να πείτε αυτά που σας καίνε και που σας στεναχωρούν. Δεν παρατηρήσεις το εξής όμως και είναι το παραπονό μου προς εσένα. Διόρθωσέ με, δεν έχω θέμα. Είναι ο πρώτος στίχος. Αυτό έγραφε και αυτό τότε, το 20 ετίας. Αγρότες ναι, το δίκαιο ζητάνε στον μπλόκο. Λένε τώρα το γράψεις και αυτό, ξέρω, για κάποια άλλα. Τώρα το γράψεις, όχι, είναι 20 χρόνια πίσω. Και ας πούμε οι αγρότες που πάντα βγαίνουν, ας πούμε, θα βγουν στον δρόμο, θα του κλείσουν, ξέρω εγώ, τον Ιανουάριο και θα μαζευτούν το Φεβρουάριο. Δηλαδή αυτό που γινόταν τότε γίνεται 20 χρόνια. Βγαίνουν έξω, βαράνε λίγο τον κόσμο και γυρνάνε. Δεν έχουν συγκρούσει. Τώρα είχαν την ευκαιρία, ένα παράπονο εδώ που είμαστε και ας πούμε και αγροτική περιοχή. Το ρεφρέν που λέει λαό Κομπάρσο, ότι ένας λαός Κομπάρσο, ο οποίος είπα και πριν έχει επιλέξει την ασφάλεια της δουλείας, ότι φαίνεται από την ανασφάλεια της ελευθερίας. Υπήρχε βέβαια ένα φωτεινό, μια φωτεινή εξέλιξη στο δημοψήφισμα που ύψωσε ανάστημα και με κάνει περήφανα αυτό και μου δίνει ελπίδες και θάρρος. Αλλά είναι μια ψήφο στην κάλπη, δεν είναι μάχη του δρόμου. Τη μάχη του δρόμου έχουμε ανάγκη. Τώρα για την εξέγερση. Για τους δημοσιογράφους ακόμα χειρότερα το λέω στο τέταρτο τραγούδι, στο πέμπτο τραγούδι, δεν κλαίνει Διάννη που είπαμε πριν. Θεωρώ ότι οι δημοσιογράφοι ας πούμε βλέπουν στα κανάλια και το πλασάτι, αυτοί παρουσιάζουν τις ειδήσεις και έχουν τις εκπομπές. Πράγματι είναι σκυλιά που φυλάνε τα αφεντικά τους. Υπηρετούν την εκδιδόμενη, εκδίδονται δηλαδή, την εκδιδόμενη δημοσιογραφία. Είναι σε ένα διαρκή πληστηριασμό σε αυτόν που θα δώσει τα περισσότερα και εκτιμώ ότι η μόνη φορά που ερωτευτήκαν στη ζωή τους είναι όταν αντικρίσανε τον Ερμή απάνω στο χιλιάρικο. Περί αυτού πρόκειται, αυτού του συνάφη. Δεν αφορά όλους τους δημοσιογράφους, πολύ περισσότερο δεν αφορά τα επαρχιακά κανάλια και δεν το λέω γιατί είμαι εδώ στη Λιβαδιά και μπορεί να ξέρω ένα ζώο εδώ, ας πούμε. Τα μικρά κανάλια και στην Κρήτη και στην Πάτρα που έχω δει και εδώ το Σταρ, ξέρω εγώ το ένα, κάνουν αγώνα με τέτοιους συνθήκες, με χαμηλά μεροκάματα ας πούμε, για να πούνε πραγματικές ειδήσεις που αφορούν τον τόπο. Δεν κοιτάνε να χειραγωγήσουν, να τρομοκρατήσουν κτλ. Κάνουν άλλη δουλειά, τους σέβουν στους τοπικούς και γενικά τους περιφερειακούς. Αλλά αυτοί τα μεγάλα ονόματα ας πούμε είναι κατεντολήν, μειοδότες κτλ. Αυτό το έχει πει ο Τσόμσκι βέβαια. Ό,τι ήταν λέει το ρόπαλο στη δημοκρατία είναι σήμερα η τηλεόραση, ό,τι ήταν το ρόπαλο στη δικτατορία είναι σήμερα η τηλεόραση στη δημοκρατία. Είναι νόμιμο της Τσόμσκι αυτό. Μου δίνεις τρελή πάσα τώρα για το επόμενο κομμάτι. Ναι. Θέλεις να πάμε εκεί? Πάμε. Μου έδωσες φοβερή πάσα για το επόμενο κομμάτι που ονομάζεται ο Τρίτος Δρόμος. Αυστηρά πολιτικό κομμάτι. Λες κάποια στιγμή μέσα, θα διαβάσω λίγο ακριβώς το σημείο. Είπες πριν αυτό για τον αστυνομικό και για τον Τζόμσκι, άλλαξε ο Μπάτσος, έβαλε μυαλό, κοπανάει τώρα με τα αριστερό.
Φαντάζομαι είναι η ίδια ανάλυση με αυτό που λέγαμε πριν, που τόνισες πριν για την αριστερά. Και θέλω να μου πεις, άλλο η κομμούνα που λέγες παλιά και άλλο η κομμούνα που παίξες μετά. Ό,τι και να κάνεις είναι πια αργά, βάρα την κουδούνα και σαλάτατα. Την κριτική τη φοβάσαι. Για το Πασόκ γραμμένο καταρχάς, πρώτος αιτίας αυτό είναι ότι κριτική, όχι. Αν φοβάμαι δεν θέλω την κριτική πάντα. Τη ζητάω. Να μου κάνουν κριτική. Ναι, να σου κάνουν κριτική, δηλαδή αυτοί οι οποίοι βρίσκονται σε αυτόν τον χώρο. Σε ποιο χώρο? Πασούκα ήδη αληθή καταρχάς. Στους ανθρώπους τέλος πάντων που θα το ακούσουν τώρα. Εντάξει, δηλαδή, αν κάποιος το άκουγε, δηλαδή, φαντάζομαι ότι θα καταλάβουν ότι τώρα έχει γίνει το πράγμα. Καταρχάς να πω ότι έγραψε για έναν χώρο και μου τον γνώριζα από μέσα. Ο τρίτος δρόμος ήταν αυτό που λέει ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο τρίτος δρόμος για τον σοσιαλισμό. Ας πούμε, που ήταν ο καπιταλισμός, ήταν ο υπαρκτός σοσιαλισμός και εμείς είχαμε με τον τρίτο κόσμο τα κράτη, ας πούμε, κτλ. Οργανώθηκα στην ΠΑΜΚ από μικρός, μέχρι το 1977 ήμουν εκεί, το 1981 στην Ολέα έφυγα. Και προχώρησα, πήγα αλλού έτσι. Ιδεολογικά εξελίχθηκα, μπορώ να πω. Άρα ο τρίτος δρόμος είναι. Και εν πάση περιπτώσει είναι για αυτό το κόμμα. Όπως γι' αυτό λέει η PLO, ΕΟΚ και ΝΑΤΟ που λέγαμε το ίδιο συνδικάτο και κάποια πράγματα. Το άσχημο είναι, δεν είναι αυτά που λέω για το Πασόκ, το οποίο δεν υπάρχει πια. Είναι ότι αυτά πολύ άνετα μπορεί να το πει για το ΣΥΡΙΖΑ σήμερα. Μα γι' αυτό το λέμε. Αυτό είναι το άσχημο. Δηλαδή μπορεί να νομίζει κάποιο ότι το έγραψε για το συνασπισμό. Δεν το έγραψε, είναι για το Πασόκ. Και είδε η αριστερά να πούμε πώ πέφτει το προπατορικό τη αμάρτημα συνεχώ. Αντί να αλλάξει το κράτος, αν γίνεται αυτό βέβαια, που δεν γίνεται, αντί να αλλάξει το κράτος συνέχεια, ας πούμε, και έχουμε αυτό σήμερα που μιλάμε, υπόγραψε τα ντερά του Τσίπρας, ας πούμε, 4 μνημόνια, συγκλωματικά, όλα, τα έδωσε όλα τελείως, δεν έχει να δώσει και να θέλει τώρα κάτι άλλο, μάλλον δεν υπάρχει η αριστερά, ας πούμε, πρώτη φορά. Πράγματι ήταν άλλο η κομμούνα που λέγανε παλιά και άλλο η κομμούνα που παίξανε μετά, δηλαδή δεν είναι, εντάξει, ένας στίχος, ξέρω εγώ, πώς άλλως να το πούμε. Τι άλλο από αυτό? Όχι, εντάξει, απλά αυτό ήθελα. Ένα άλλο πετρόλι, πάρα πολύ ροκαμπίλι θα έλεγα. Ροκαμπίλι, ναι, εκεί ήθελα. Ροκαμπιλιά, ωραία. Και τα λοιπά που είναι για την αριστερά. Και δυστυχώς είναι για την αριστερά. Μακάρι να μην ήταν. Να ήταν μόνο για το Πασόκ. Οκ. Θα περάσουμε λίγο για το επόμενο. Το επόμενο κομμάτι ονομάζεται Σκυλάδα. Και χρησιμοποιείς μέσα, εντάξει, είναι εύκολο να καταλάβει κάποιος σε τι αναφέρεται. Λες μέσα, τα ξύμνια φτωχά, 5 τάστα έχει η κιθάρα σου, το βόθρο το σκυλάδικο. Λες κάπου κι αν η χώρα σου ζει κατοχή και μετά βρίζεις, λες, δεν γαμιέται, λες, νέα εποχή. Καλός είναι και ο Γερμανός. Φαντάζομαι εννοείς κάτι ανάλογο με αυτό που έλεγες, με αυτό που μας είπες νωρίτερα. Θέλω να μου πεις την άποψή σου για τους λαϊκούς, προφανώς, εντάξει, και μέσα από το τραγούδι, αλλά θέλω να μας την πεις και εδώ. Και όταν μιλάμε για τους λαϊκούς, μιλάμε για το λαϊκό κομμάτι, για το κομμάτι το λαϊκό, αυτό έτσι όπως το ξέρουμε, το σκυλάδικο μόνο, ή γενικά για τη μουσική όπως την ξέρουμε στην Ελλάδα σε εισαγωγικά? Καταρχάς, το λαϊκό κομμάτι για μένα, λαϊκό τραγούδι, είναι αυτό που κάνουμε εμείς, που κάνει το ροκ, που κάνει ροκ σκηνή. Αυτό είναι λαϊκό, αυτό μιλάει για τα προβλήματα του κόσμου, αυτό αναφέρεται, ας πούμε, στην καθημερινότητα. Λαϊκό, τα λέμε εννοούμε τη φόρμα. Κάποιους μουσικούς δρόμους και κάποια όργανα συγκεκριμένα, τα οποία έτσι αλλιώς εγκαταλείπονται και από τη σύγχρονη μουσική βιομηχανία, η οποία αναδεικνύει αυτούς τους ανθρώπους. Τώρα θα ήθελα να πω το εξής μόνο εκεί, ότι τι πιστεύω για το λαϊκό τραγούδι με την έννοια της φόρμας, όχι όταν είναι λαϊκό. Βέβαια είναι και. Θα σου πω μετά. Ναι, είναι ότι ας πούμε υπάρχει ένας θησαυρός που λέγεται ρεμπέτικο. Αυτό είναι το αμφισβητώ, αυτό το αγαπάω κιόλας και το υπηρετώ αν θες κάποιες στιγμές και μέσα από τη μουσική που γράφω, το οποίο έληξε όμως. Εκεί γύρω στον πόλεμο, γύρω στους 40-45, τελείωσε το ρεμπέτικο, έληξε. Υπήρχε ένα τρίχορδο μπουζούκι. Για μένα, η εκτίμησή μου είναι αυτή, έτσι το έχω αναλύσει. Το οποίο δεν περπάταγε πια. Ήταν έτσι η δομή του, που δεν μπορούσε να δώσει πάρα πολλά πράγματα. Ο Χιώτης είδε ότι αυτό τελειώνει. Τα αγαπούσε τον μπουζούκι, είχε και περιοράσεις. Ο Χιώτης ήταν μεγάλος μουσικός, είχε περιοράσεις τζάζ από τον Τζάκο Ράικαρτ, ας πούμε, κτλ.
και έχει περάσματα πολλά τέτοια μέσα. Τη βάζει μια χορδία ακόμα, αλλάζει το κούρδισμά της και μετατρέψει σε κιθάρα. Δηλαδή η δομή του μπουζουκί είναι η δομή της κιθάρας, ακριβώς η ίδια είναι. Και προσπαθεί να το σώσει. Μέχρι το αρχές του 80 υπήρχε μια δραστηριότητα. Ο τελευταίος λαϊκός, έτσι να το πω, ήταν ο Στράτος Διονυσίου για μένα, ας πούμε. Μετά τελειώνει η ιστορία, χάνεται. Και φτάνουμε σήμερα σε μια κατάσταση που νομίζω περιγράφω στο τραγούδια. Η παραλία, ας πούμε. Που και σκληρά κιόλας. Εντάξει, νομίζω ότι είναι εικόνες που έχει ο καθένας. Δηλαδή οι λαϊκοί τραγουδιστές, ας πούμε, που παλιά είχαν την παλιά φωνή, έναν αντρίσμο που βγάζανε μια πέσα με ένα κώδικα τιμής, βάση περιπτώσει. Βλέπουμε τώρα κάποια νιανιά εκεί μέσα, ας πούμε, με σκουλαρίκια, που δεν βρίσκουν το σκουλαρίκια, αλλά αυτοί μας κοροϊδεύανε τότε. Εγώ δεν έχω βάλει σκουλαρίκια, άλλα παιδιά, ας πούμε, που βάζαν σκουλαρίκια, μας λέγανε, ξέρω εγώ, φλόρους αδερφές, ας πούμε, βλέπω τώρα όλοι με σκουλαρικάκι στο μπουζούκι, ας πούμε, κάτω, τατουάζ και περίεργα, ας πούμε, κλπ. Και με φωνή της γάτας, δεν άκουσα μια φωνή βαριά. Ας πούμε, ο τελευταίος δεν ήταν ο Στράτος, να πω ότι ήταν ο Καράς. Όταν ήταν, τώρα ας πούμε έχει μεγαλώσει. Μια τέτοια φωνή αντρικιά να πούμε, και οι γυναικείες φωνές που βγάζαν, τόσο ήταν η Ρίτα, η Πολυπάνου και η Άτζελα Δημητρίου ακόμα. Τελευταία ήταν αυτή. Τώρα τι είναι όλα αυτά, όλες οι φωνές αυτές τι είναι? Μια δένια ορίζον σαν τα γάτια. Κιθάρα που παίζουν μέχρι το πέμπτο τάστο. Θες τα χέρια. Συγγνώμη, παρακολούθησε ένα κιθαρίστη σε ένα μπουζουξίδι. Πες κατά από το πέμπτο τάστο τίποτα. Και όλα πόρτα. Το μπουζούκι έχει χαθεί. Έχει καταληφθεί. Δεν υπάρχει πουθενά. Και δεν μπορεί να υπάρχει, γιατί δεν μπορεί να υπηρετήσει την καθημερινότητα. Δεν βλέπουμε τώρα ένα πράγμα, ένα Φραγκεστάιν στους λαϊκούς, του βόθρου της παραλιακής εννοώ. Ένα Φραγκεστάιν μουσικό, με τυριτάχτα, με ινδικό στοιχείο, με R&B στοιχείο, με ό,τι τους κατέβει, ό,τι κλέψουν από το δορυφόρο και πέρα, ό,τι μελωδία αρπάξουν από εδώ, ό,τι μελωδία αρπάξουν και ό,τι τεχνική αρπάξουν από την Αμερική. Τα κάνουν ένα πράγμα, βρίσκουν καναλώσιμα παιδιά για ένα μήνα, δύο, ένα χρόνο, μια σεζόν. Μετά τους πετάνε το σύστημα αυτό που είναι σκληρό, ένα πάνθρωπο, ας πούμε, και ένα στίχο από χυδαίος γελίο, ας πούμε. Το άσχημο είναι όμως ότι μέσα στο βόθρο αυτό κάνει μακροβότη κάθε μέρα όλη η Ελλάδα. Βουτάει το βράδυ, βγαίνει το πρωί και το πρωί λέει: ρε, τι έγινε, την πατήσαμε, ξέρω εγώ, ήρθαν και άλλοι φόροι, μας την πέσανε. Ξανά να πιούμε ίσκι. Ξανά βόθρο, ξανά μακροβούτη να πούμε στην ξεφτύλα αυτή τη μουσική για την πολιτιστική. Μετά Ελλάδα τύπου από πού θα σταθεί δηλαδή. Δεν παίζουν όλα αυτά, δηλαδή είναι μικρό το κακό, ας πούμε. Και η άποψή μου για τους λαϊκούς, που δεν υπάρχουν πια όπως υπήρχαν τότε, για αυτό το είδος, ας πούμε, της μουσικής, που περιέγραψα, ας πούμε, και με ένα παράπονο προς όλα τα παιδιά μας παλιότερα, ας πούμε, που είμαστε, που μας κοροϊδεύανε, ξέρω εγώ, που ήμασταν ροκάδες και τα λοιπά. Αυτή ήταν η γνήση, οι Έλληνες, η μουσική, η καλή. Δεν υπάρχει τίποτα από αυτούς πια, έχει χαθεί. Ό,τι υπάρχει, υπάρχει από εμάς. Αυτό έτσι είναι. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι είναι βασικά η μοναδική μπαλάντα του δίσκου. Θα το έλεγα εγώ, ας πούμε. Και είναι και αρκετά λυπητερό τραγούδι. Θέλω να μου πεις αν είναι αποβίωμα. Αν φυσικά δεν σε φέρνω σε δύσκολη θέση. Θέλω να μου πεις τι αναφέρεται δηλαδή. Γιατί ο καθένας φυσικά θα μπορούσε. Το συγκεκριμένο κομμάτι είναι το μοναδικό που ίσως ο καθένας θα μπορούσε να το ερμηνεύσει με δικό του τρόπο, πάνω σε κάτι δικό του. Και νομίζω είναι το μοναδικό τραγούδι το οποίο δεν συγκεκριμενοποιείς κιόλας. Δηλαδή δεν χρησιμοποιείς την ίδια σκληρή γλώσσα που χρησιμοποιείς σε άλλα. Δεν είναι βάρη πολιτικό κομμάτι, στιχουργικά τουλάχιστον. Είναι κάτι που μου βγάζει εμένα τουλάχιστον ακούγοντας κάτι πιο προσωπικό. Ναι. Θέλω να μας πεις δύο λόγια γι' αυτό, γιατί είναι και αυτό πολύ ξεχωριστό κομμάτι σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Είναι αυτό που λες, είναι προσωπικό κομμάτι. Βιωματικά είναι όλα. Να πω έτσι, δεν είναι αυτό, αλλά είναι βιωματικά, δεν γράφω αλλιώς. Πρέπει να καθίσω να γράψω ούτε και καλά ή να πει κάτι. Αν δεν έχει μέσα μου γίνει κάτι, για να προσπαθήσω να το βγάλω, δεν υπάρχει τραγούδι, δεν ασχολούμαι με τα θέματα. Αυτό είναι σε μια δύσκολη στιγμή προσωπική. Ξεκινάει, μιλάω εγώ στον εαυτό μου βασικά. Προσπαθώ να κρατηθώ. Κάποια στιγμή όταν το είδα, έτσι εξελισσόταν στη σύνθεσή του, ας πούμε, αφού πήρα αυτό που ήταν να πάρω εγώ, ας πούμε, μπήκε και η τεχνική λίγο μέσα, διαμορφώθηκε ένα κομμάτι που μοιάζει με ερωτικό, μπορεί και να είναι ο καθένας το εκλαμβάνει όπως θέλει, μπορεί και στο τέλος να έγινε και από μένα και σε μένα, ας πούμε, έτσι βγήκε. Ένα τραγούδι που γράφτηκε, ας πούμε, μέσα στο δωμάτιό μου πριν 20 χρόνια και αυτό, σε μια δύσκολη στιγμή προσωπική πάρα πολύ δικιά μου.
η οποία ας πούμε έχει μουσική τη δυνατότητα και για αυτόν που γράφει και για αυτόν που ακούει, είδες η μουσική, πόσο δυνατή είναι και πόσο έχει υποβαθμιστεί και πόσο έχει γίνει χαλή και ξεφτύλα στα μαγαζιά αυτά και στη μουσική βιομηχανία τη συγκεκριμένη, ας πούμε. Μουσική που μπορεί να μετατρέψει τον πόνο, μπορεί να μετατρέψει τη χαρά, μπορεί να σε πάει αλλού. Έχει δύναμη να αλλάξει τον κόσμο, την κοινωνία. Γι' αυτό στρατεύτηκα και εγώ στο πολιτικό τραγούδι, ας πούμε, γιατί είδα τη δύναμή του. Ας πούμε. Ότι μπορεί να είναι ένα εργαλείο πάρα πολύ δυνατό που να ρίξει την Ιεριχώ. Προσπαθώ κι εγώ να ρίξω την Ιεριχώ με τις άλπιγγες. Νομίζω μόνο έτσι πέφτει η Ιεριχώς στο φινάλι. Και έχει μουσική αυτή τη δύναμη, δηλαδή να σε λυτρώνει. Κάπως έτσι λειτουργήσε και αυτό το κομμάτι που είναι ένα αγαπημένο κομμάτι για πολύ κόσμο. Δηλαδή έχει αγαπηθεί και ευχαριστώ και όσους έτσι το ακούνε, το έχουν στηρίξει, μιλάνε με καλά λόγια και τους ευχαριστώ ιδιαίτερα γιατί πράγματι είναι ένα κομμάτι που είμαι περήφανος που το έγραψα και ήταν έτσι και κατά την ώρα της συγγραφής του έπαιξε ένα ρόλο σε μένα, στο ψυχισμό μου. Αυτό. Πολύ ωραία. Φτάνουμε στο τελευταίο κομμάτι του δίσκου. Νέα Αυγή. Ναι. Εντάξει, εύκολα παρεξηγήσιμος τίτλος. Έτσι, αν κάποιος έχει δει όλη τη συνέντευξη δεν είναι καθόλου παρεξηγήσιμος τίτλος. Είναι το τελευταίο κομμάτι του δίσκου. Θέλω να μας πεις, αν και μας έκανε στην αρχή μια εισαγωγή, θέλω να μου πεις γιατί αυτό το τελευταίο κομμάτι του δίσκου. Είναι κομμάτι με νομίζω ότι είναι πιο χαρούμενο από όλα τα υπόλοιπα. Ενώ έχει σκληρή γλώσσα και αυτό είναι πιο χαρούμενο, πιο... Πώς να το πω, δεν μπορώ να βρω τη λέξη αυτή τη στιγμή. Λες μέσα, μέχρι να λυτρωθεί, μέσα σε δράσεις φωτιά, τι να είναι η ζωή από κουτιά και η Ελλάδα να λένε του ορίζοντα γη, μέσα από το μηδέν μια νέα αυγή. Και θέλω να μου πεις, χρησιμοποιείς την Ελλάδα πάρα πολύ, προφανώς αυτό είναι λόγω του τι πιστεύεις και σε όλα αυτά που μας έχεις πει μέχρι τώρα. Χρησιμοποιείς νοήματα που δεν τα συναντάμε συνήθως σε ένα δίσκο με τέτοιο ηχόχρωμα και με τέτοιες μουσικές. Θα ήθελα να μου το σχολιάσεις αυτό. Ο συνδυασμός δηλαδή τέτοιου είδους μουσική με τέτοιους... Ενδιαφέρουσα η ερώτηση όπως την κάνεις, άμα θες να την πούμε, αλλά ναι. Να σου πω προηγουμένως, καταρχάς, και αυτό είναι γραμμένο προ 20 ετίας. Επειδή μιλάει για την Ελλάδα και θα είμαι υποχρεωμένος να μιλήσω για τον πολιτικό πατριωτισμό τώρα και για τον εθνισμό και τα λοιπά, να πω τη γνώμη μου βασικά. Και κάνει ρήμα του ορίζοντα γη, έγραψε τότε μέσα από το μηδέν μια νέα αυγή. Δεν υπήρχε Χρυσή Αυγή τότε, όταν το έγραψα. Υπήρχε, τη γνωρίζαμε, αλλά ήταν 20 άτομα, ξέρω εγώ, δεν είναι. Υπάρχει και η εφημερίδα. Ναι, γιατί σου λέει, ξέρω εγώ, ο Γιάννης που κάνει το μάστερινγκ, ας πούμε, ο οποίος είναι και σύντροφος, ας πούμε, και τεχνίτης φανταστικός, είχε πάρα πολύ καλή δουλειά. Λέει, Στέλια, τυχής ο τίτλος. Λέω, ρε Γιάννη, το έγραψε πριν 20 χρόνια. Τι θες να κάνω, να αλλάξω τον τίτλο, μη με χαρακτηρίσουν, αυτό θα ήταν ήττα για μένα. Εγώ έτσι το θεώρησα. Λέω να αλλάξω, με πούνε, ξέρω, Νέα Αυγή, ξέρω και αυτά, Χριστία. Αυτό θα ήταν ήττα. Εγώ το έγραψα τότε και έβαλα αυτό το τίτλο, έτσι είναι. Που τα αγαπάω την Ελλάδα, στο είπα και πριν, τη λατρεύω και τώρα που κινδυνεύει κιόλας. Αν ήταν καλά τα πράγματα, μπορεί να συζητάγαμε άλλα πράγματα. Να μην ασχολούμαι σκάλα. Τώρα βγαίνει. Δεν θα πω μπροστά να πολεμήσω για τον τόπο μου, για τα κόμματά μου, για το σπίτι μου, για το φίλο μου, για τη γειτονιά μου, για το περιβάλλον μου, για το συγγενή μου, για τον αδελφό μου. Πώς θα γίνει, ας πούμε. Πώς ουδέποτε τα βλέπα, ας πούμε, από είναι ένας αισιόδοξος τόνος που θέλω να δώσω, γιατί είμαι αισιόδοξος και πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι και να πιστεύουμε στη ζωή και στο αύριο. Και λείπω αυτό από τον Έλληνα. Πιστεύω ότι η Ελλάδα θα ανακάμψει, έχουμε το εργαλείο, υπάρχει τρόπος, τα είπαμε αυτά έτσι. Προηγουμένως, τι λέει Μπακούνι. Μπακούνι λέει και τον είπε καλούμε, γιατί τον ασπάζουν. Ότι η πατρίδα είναι ρωσινέστημα. Ότι οι προλετάροι έχουν πατρίδα. Ότι η πατρίδα είναι αίσθηκτο φυσικό και αυτονόητο και φυσιολογικό. Ο πολιτικός πατριωτισμός είναι η στρέβλωση. Όταν η πατρίδα γίνεται ιδεολογία, είναι η αρρώστια. Όταν η πατρίδα γίνεται ιδεολογία, οδηγεί
σε ένα εκφυλισμό σκέψης, ας πούμε, ο οποίος πάντα θα ωφελεί την εκμεταλλεύτρια τάξη. Οι προλετάροι έχουν πατρίδα. Εγώ έχω πατρίδα, είμαι πατριώτης και διεθνιστής ταυτόχρονα. Είμαι και εγώ πατριώτης κάθε καταπιεσμένης πατρίδας, είμαι Κούρδος, είμαι Παλαιστίνιος, είμαι Ιρλανδός, είμαι όπου πλήττεται ο λαός σε ένα συγκεκριμένο χώρο είτε από εξωτερικές δυνάμεις, από εξωτερικό εχθρό, από έναν άλλο λαό που ο οποίος κακώς έχει επιτεθεί, είτε από εσωτερικές δυνάμεις όπως είναι το κράτος και το χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο. Στη στιγμή η πατρίδα μου βάλετε, θα την υπερασπιστώ. Και όπως έγραψε τραγούδια για τους Κούρδους και μπορώ να πάω να πολεμήσω στο Κουρδιστάν, αν χρειαστεί, αν τα φέρει η μέρα. Έτσι όμως πρώτα θα πολεμήσω για την πατρίδα μου. Τα παιδιά τα οποία έχουν πέσει, γιατί πιστεύω ότι υπάρχουν και παιδιά τα οποία, θα το πω, είναι αξιόλογα και είναι παρασυρμένα. Όχι με την έννοια, ας πούμε, τους παράσυρε κάποιος, έχουν κάνει μια λάθος εκτίμηση. Και φταίει πάρα πολύ να αναζητήσει ευθύνες στη αριστερά και ο αντιξιωστικός χώρος, γιατί αυγάτησε κάποια στιγμή στη Χρυσή Αυγή. Υπάρχουν παιδιά αξιόλογα μέσα που δεν μπορείς να πεις ότι είναι ο εχθρός. Εγώ δεν θα το έλεγα, δεν το λέω. Και σε αυτούς τους ανθρώπους οφείλουμε να μιλήσουμε και να τους κάνουμε να καταλάβουν ότι η πατρίδα δεν είναι ιδεολογία. Η πατρίδα είναι χώμα, είναι περιβάλλον, είναι συναίσθημα, ως εκεί. Είναι ιερό, δεν μπορεί να πληγεί, θα αντιδράσουμε, αλλά δεν είναι ιδέα. Όπως ο Ολυμπιακός δεν είναι θρησκεία. Τι να κάνουμε τώρα. Αυτό είναι όλο. Και εκεί αρχίζει το χάσμα ανάμεσα σε μένα ή στον πατριωτισμό, αν θες, και στον εθνικισμό, ο οποίος οδηγεί στην απώλεια της Κύπρου, ο οποίος οδηγεί στις βάσεις, αν θες, στην Ακρόπολη. Και πιστεύω, για να το κλείσω, πρέπει να ανοίξει ένας διάλογος με τους απάνω σε αυτό το θέμα, να συμμετέχουν και άνθρωποι από εκεί, που έχουν διάθεση να συμμετέχουν, ας πούμε, έτσι το βλέπω εγώ, και από εδώ, ώστε να φανεί δηλαδή να τους πάμε στο γήπεδό μας. Γιατί τώρα πάμε στο γήπεδό τους. Δηλαδή, έχει γίνει Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, αντιφά, να βρεθούμε στον δρόμο να ανοίξουμε τα κεφάλια ο ένας το άλλο, όπως κάνει η σύνδεση με τον Ολυμπιακό, με τον Παναθηναϊκό. Που και εκεί πέρα αυτοί γυμνάζονται κτλ. Θα πρέπει να ανοίξει τι είναι εθνικοσοσιαλισμός, τι είναι εθνικισμός, τι είναι πατρίδα, τι είναι κράτος, τι είναι κεφάλαιο, τι είναι αστική τάξη, τι είναι ο ωφέλιμος φόβος που λένε αυτοί. Και όλα αυτά τα ζητήματα να πούν, να ακούσει ο κόσμος και μην φοβάσαι τότε, Άκη, ότι θα βγουν τα συμπεράσματα σωστά. Αλλά δεν θα πέσουμε στη λούμπα, ας πούμε, να υποστηρίξουμε, ας πούμε, το σπίτι μας για να μας πούν φασίστες. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και είναι λάθος όποιος το κάνει, έτσι, αυτή είναι η γνώμη δικιά. Ωραία. Θέλω να ρωτήσω, θα σας ρωτήσω μια τελευταία ερώτηση πριν μπούμε για εμφανίσεις και τα λοιπά και για το CD αυτό καθεαυτό. Πιστεύεις ότι οι στίχοι, θα το κάνω λίγο ανάποδα την ερώτηση, πιστεύεις ότι αν, σε ένα υποθετικό πλαίσιο, ας υποθέσουμε ότι αυτή τη μουσική ενορχήστρωση που έχετε κάνει εσύ και οι υπόλοιποι που συμμετείχατε στη δημιουργία του δίσκου, με άλλους στίχους, πιο μαλακούς να το πω έτσι σε εισαγωγικά, ότι θα έχει περισσότερη απεύθυνση. Πιστεύεις δηλαδή ότι ο πολιτικός στίχος, ο σκληρός στίχος, ο άμεσος στίχος, ο πολιτικός, ο σοβαρός εισαγωγικά, αυτός που περνάει και κρίνει και είναι και δεικτικός, ας πούμε, πολλές φορές κιόλας, καταγραπνώνει, πιστεύεις ότι θα περιορίσει τη δυναμική του δίσκου? Ναι. Υπόθεση. Καταρχάς δεν μπορώ να γράψω ο ίδιος στίχος σε αυτή τη μουσική, γιατί, ας πούμε, όταν γράψει η μουσική γεννάει το στίχο και ο στίχος τη μουσική. Το ένα επηρεάζει το άλλο, αυτά είναι μαζί ένα. Τώρα το αν θα επηρεάσει αρνητικά, αδιάφορο είναι, γιατί όταν γράφουμε, ας πούμε, γράφουμε για τον εαυτό μας, γράφουμε να εκφραστούμε, παίρνουμε υπόψη βέβαια όλους τους παράγοντες, αλλά για να είναι γνήσιο πρέπει δεν θα ήταν γνήσιο αλλιώς, να πάρουμε παραμέτρους και τα λοιπά. Γράφεις αυτό που νιώθεις, ότι όπως θα μας το δεχτούν, πάντως ο κόσμος, μπορώ να σου πω, ας πούμε, στον βαθμό που έχει γίνει αντιληπτός, τουλάχιστον εδώ και όπου αλλού, και στην περιοχή και όπου αλλού, το έχει αγαπήσει και έτσι έχω πάρει πολύ δύναμη, έχω χαρεί πάρα πολύ και τον ευχαριστώ τον κόσμο γιατί μου δίνει κουράγιο και εντάξει είναι
είναι πολύ σημαντικό να πούμε να δικαιώνεσαι έτσι, σιγά σιγά. Ευχαριστώ τον κόσμο πραγματικά πάρα πολύ. Υπάρχει μη στρατευμένο? Γιατί εσύ είπες πριν προηγουμένως είμαι στρατευμένος. Στρατευμένος, ναι. Στρατευμένος, ας πούμε, είναι και ο Γιάννης Πάρεος. Ο Χούλιο Ιγκλέσιας, τους σέβομαι εγώ αυτούς. Δηλαδή, μ' αρέσει να είναι στο ερωτικό τραγούδι, στρατευμένοι. Πάρεος, δεν είναι προσφέρω Πάρεος, δεν είναι καλλιτέχνης μεγάλος. Τους σέβομαι πάρα πολύ. Και από τους λίγους έτσι, ας πούμε, από εκείνη μεριά που παρακολουθώ και έτσι εκτιμώ και κοιτάω και τι κάνουν έτσι καμιά φορά. Ο Ιγκλέσιας και άλλοι δηλαδή. Λέω ένα παράδειγμα, το ερωτικό τραγούδι. Είναι στρατευμένοι και αυτοί. Μπορεί να μην είναι, ναι. Άλλος είναι στρατευμένος στο όργανό του. Άλλος είναι. Πρέπει να υπάρχει μια αφιέρωση. Και η μουσική ίδια του ζητάει. Η μουσική θέλει αφιέρωση. Δεν δέχεται κάτι άλλο. Όσο πιο πρέπει να αγαπήσεις. Και αν θες να σου πω και το άλλο, πώς το πιστεύω, υπάρχουν δύο κατηγορίες μουσικών. Είναι αυτοί οι οποίοι ασχολούνται με τη μουσική και θέλουν να τους υπηρετήσει η μουσική, πατώντας απάνω τους να φανούν. Υπάρχει μια άλλη κατηγορία η οποία θέλουν να υπηρετήσουν τη μουσική. Δηλαδή να γίνουν αυτοί το σκαλοπάτι, ας πούμε, για να προχωρήσει αυτή η τέχνη. Και εντάξει, είναι πόδινο να κάθεσαι και να σε πατάει συνέχεια η μουσική, ας πούμε. Απ' την άλλη όμως, σίγουρα και αυτή δεν θα διαλέξει εκεί που περπατάει, δεν θα διαλέξει εκεί που την πατάνε. Δηλαδή, είναι αδιέξοδο αυτό το ότι χρησιμοποιώ τη μουσική για να φανώ. Χρησιμοποιώ τη μουσική για να βγάλω λεφτά, ξέρω. Αυτό είναι και αυτό θνησιγενές. Ξέρω, εγώ διαλέξω τον άλλο δρόμο, ο οποίος είναι στενός, τελειωμένος, ανηφορικός, με αγκάθια, αλλά οδηγεί σε αποτέλεσμα. Ενώ ο άλλος είναι αδιέξοδος. Η φιλοδοξία μέσα από αυτό. Φιλοδοξία στα ανθρώπινα όρια. Η φιλοδοξία μέσα από αυτό το συγκεκριμένο. Καταρχάς, να νομιμοποιηθεί κάναβης. Αυτό, ναι, όχι, εντάξει. Αυτό θα ήθελα να, αν καταφέρουμε αυτό, βοηθήσω έστω και λίγο προς αυτή την κατεύθυνση, θα είμαι ευχαριστημένος. Θα έχω κάνει τη δουλειά μου. Από εκεί και πέρα και άλλα τραγούδια, δεν μιλάει μόνο γι' αυτό. Σου είπα, το αγαπάει ο κόσμος, τα αγκαλιάζει, έτσι, δικαιώνομαι. Δηλαδή, να μπορέσει να μετατρέψεις εσένα δηλαδή, που το ακούς, ένα συναίσθημα για τη λύπη να στην κάνει κάτι άλλο, τη χαρά να στην κάνει, να σε προβληματίσει, να σου βάλει μυαλό σε μια διαδικασία, να χορέψεις, να σ' αρέσει η μουσική, να γελάσεις, να τραγουδήσεις. Αυτή την έννοια, δεν έχει κάποια άλλη φιλοδοξία. Άλλωστε εμείς, ας πούμε, είμαστε λοκάδες, ξέρεις καλύτερα ότι μας αρέσει να είμαστε από κάτω από το stage. Κοινό θέλουμε να είμαστε. Και που και που κάποιος θα σηκωθεί, έτσι γιατί έτσι θα φέρνει να πούμε, να κάνει ένα καθήκον, μια κοινωνική υπηρεσία, θα ανεβεί, θα παίξει. Μετά το μυαλό του είναι πώς θα κατέβει να ακούσει, να χορέψει δηλαδή κτλ. Δεν έχουμε εμείς ψώνια. Ψώνια όλοι είναι οι καλλιτέχνες, ξέρω εγώ κτλ. Να σημείο. Αλλά τέτοια εμείς χούγια δεν έχουμε που έχουν άλλοι κτλ. Και είμαι περήφανος που είμαι ρόκερ και ανήκω σε αυτό το κίνημα, ας πούμε, το οποίο είναι ζωντανό και το μόνο ζωντανό που υπάρχει. Για μένα ακόμα λένε ότι πέθανε και δεν καθώς. Αυτά. Λοιπόν, έχουμε ζωντανές εμφανίσεις. Θα ήθελα να μας πεις λίγο γι' αυτό και θέλω να μας πεις και από πού θα φαίνεται και στο βίντεο τη συνέντευξη από κάτω στο description για όσους θέλετε. Από κάτω θα υπάρχουν τα πάντα, οτιδήποτε θέλετε να ενημερωθείτε, αλλά θα ήθελα να μας πεις πού θα βρούμε το CD, πού μπορούμε να το προμηθευτούμε, αυτοί που βλέπουν τη συνέντευξη, ένα. Και δεύτερον, για τα live, τις ζωντανές εμφανίσεις που έχουμε τώρα. Το CD εδώ στη Λιβαδιά μπορούμε να το πάρουμε από την Κατερίνα την Παλέτα από το Πολύτροπο, εκεί υπάρχει. Στην Αθήνα είναι στο Relo Stores Πανεπιστημίου 54, μέχρι στιγμής είναι μόνο σε αυτό. Το δισκάδικο θα πάει κι αλλού. Και από το διαδίκτυο και από το Amazon μπορείς να το κατεβάσεις, ένα τραγούδι και μόνο του. Τώρα για ζωντανές εμφανίσεις, φιλοδοξούμε το χειμώνα να παίξουμε στην Αθήνα σε κάποια μαγαζιά και γενικότερα να δούμε κάτω έτσι πώς μπορεί να σταθεί αυτή η δουλειά. Και βέβαια υπάρχει μια πρόταση από το Φεστιβάλ της Αρβανίτσας, ας πούμε, από τον Ολυβατικό Σύλλογο Κυριακείο, και να ευχαριστήσω τον Θανάση Φορτώση προσωπικά που μας πλησίασε και μας ζήτησε να παίξουμε, θέλει να στηρίξει την προσπάθεια, ας πούμε, και τα λοιπά.
και ενδεχομένως κατά πάσα πιθανότητα θα είμαστε εκεί στις 17 Ιουλίου για να κάνουμε στην ουσία και την παρουσίαση του δίσκου που δεν έχει γίνει ακόμα κάπου. Δηλαδή τέλειωσε αργά, τέλειωσε τώρα πριν από 1,5 μήνα, έχει τελειώσει η σεζόν, δεν προλαβαίναμε να οργανωθούμε να παίξουμε, δεν το έχουμε κάνει παρουσίαση. Αν είναι, θα είναι πάνω στο φεστιβάλ της Αλβανίας, έτσι με χαρά θα παίξουμε εκεί πέρα και μετά θα δούμε στην Αθήνα και το να φέρνει το άλλο. Καλή επιτυχία θα έχει, οπότε δεν χρειάζεται να την ευχηθώ. Αυτά είπαμε πολλά, είχαμε να πούμε πολλά και θα μπορούσαμε να πούμε ακόμα περισσότερα, σίγουρα. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο εδώ, για τη συνέντευξη που μου έδωσες. Πιστεύω όσο δυνατόν καλύψαμε τις θεματικές. Εύχομαι καλή επιτυχία, καλά να πάει, αν και είμαι σίγουρος ότι θα πάει καλά. Και στα live και στην κυκλοφορία του δίσκου κτλ. Εμείς εκεί στο Black Duck, ξέρετε τα προγράμματα κτλ. Μπαίνετε, βλέπετε, ακούτε. Από κάτω στο description από το βίντεο θα βρείτε οποιαδήποτε άλλη πληροφορία θέλετε για το στέλιο, για το CD κτλ. Θες να πεις κάτι? Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, την ευκαιρία που είχα. Ήταν μεγάλη χαρά πάντα να συζητάω μαζί σου, να εξηγήσουμε 5 πράγματα, να τα ακούσει ο κόσμος, να μας γνωρίσει περισσότερο. Όπως την έχει, να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα παιδιά που δώσαν την ψυχή τους για να βγει αυτή η δουλειά. Και όπως την έχει, και έτσι να μείνει αυτό το CD που υπάρχει έτσι και που βγήκε, για να θυμηθώ τον αγαπημένο ποιητή, ας πούμε, τον Καβάφη, ότι που λέει πολίτης έγινες των ιδεών την πόλη, αυτό που έκανες λίγο δεν είναι. Αυτό. Σε ευχαριστώ, φίλε. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή δύναμη. Να είμαστε καλά, καλή δύναμη και σε καλή επιτυχία. Λοιπόν, σας χαιρετώ εγώ. Ελπίζω να έχουμε συνέχεια. Θα ρωτήσω κάτι τώρα γιατί το ξέχασα και δεν το ρώτησα πριν σε χαιρετήσω. Έτσι θα το πάμε. Θα έχουμε συνέχεια. Υπάρχει υλικό. Επόμενο. Υπάρχει υλικό. Να δούμε. Ωραία. Και τότε πάλι εδώ θα είμαστε. Να τα ξανακουβεντιάσουμε. Να είμαστε καλά και η πατρίδα να είναι ελεύθερη τότε. Με το καλό. Να είμαστε καλά όλοι μας. Λοιπόν, σας χαιρετώ εγώ. Ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Είμαστε εδώ με το Στέλιο του Καλοκύρου. Να είστε όλοι καλά, υγεία να έχουμε και καλή δύναμη. Ένα μπότσαλο εδώ με μια χαράδρα εκεί και ενδόξω παρελθόν που δεν αρκεί. Λόγια ακόμα πολλά πια δεν φτάνουν εκτός, θα κλειστούν τα ρολά διαπαντός. Μα εγώ θα ρίχτω στα νυχτά κι από εκεί στο βυθό με σκοτάδια πηχτά θα βρεθώ. Στα κρυφά τα νερά που φωτός διαχεί με εκτοξεύει ξανά